Χαίρετε κυρίες και κύριοι, παρακολουθείτε το δελτίο ειδήσεων της Δημοτικής Τηλεόρασης. Στην Κέφαλο πραγματοποιήθηκε η τακτική συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου της ΚΟ με τα θέματα ενημέρωσης για τα της Δημοτικής Κοινότητας Κεφάλου από τον Δήμαρχο και τον Πρόεδρο της Δημοτικής Κοινότητας και αυτό της ένταξης του ΧΙΤΑ να κυριαρχούν στην συνεδρίαση του σώματος. Σας καλωσορίζω απόψε στο χωριό της Κεφάλου για τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου μας. Δέσμευση της παρούσας Δημοτικής Αρχής, η οποία απόψε για μία ακόμα φορά παίρνει σάρκα και οστά. Δείγμα της θέλησης και της προσπάθειάς μας να ξαναζωντανέψουν τα χωριά μας, να αξιοποιηθούν στο έπακρο οι δυνατότητές τους για να αναβαθμιστεί η ζωή των κατοίκων τους. Η προσπάθεια καταβάλλεται από τη Δημοτική Αρχή για να ανταπεξέλθει στις απαιτήσεις της καθημερινότητας. Κάθε πρωί που ξημερώνει είναι και μία νέα μάχη που στο τέλος της ημέρας θέλουμε να έχει κερδιθεί. Τα μέσα μας μπορεί να έχουν μειωθεί. Έχουμε δει τα τελευταία χρόνια το προσωπικό του Δήμου να μειώνεται αισθητά λόγω και των μνημονιακών απαιτήσεων που δεν μας επιτρέπουν προσλήψεις προσωπικού. Παρά τις αυξημένες απαιτήσεις ενός μεγάλου τουριστικού προορισμού όπως είναι το νησί μας. Παρ' όλα αυτά, η προσπάθειά μας κάτω από την αυστηρή και καθημερινή επίβλεψη του Δημάρχου μας δείχνει να έχει αποτέλεσμα. Ξεπερνάμε τα εμπόδια και τις γραφειοκρατικές αγκυλώσεις ενός συγκεντρωτικού και γραφειοκρατικού κράτους και πραγματοποιούμε στο σύνολο του νησιού αλλά και στα χωριά μας έργα με ίδιους πόρους. Έργα σημαντικά και αναγκαία. Τα λεφτά των συνδημοτών μας επιστρέφουν σε αυτούς με αυτά τα έργα. Η δεσμεύση μας δεν είναι δεσμεύση μόνο του σήμερα, είναι δεσμεύση για το αύριο. Είναι οι αγωνίες των συνδημοτών μας. Είναι τα παράπονά τους, είναι οι λύσεις που δίνουμε καθημερινά. Είναι η συνεχής παρουσία μας απέναντι στην αδιαφάνεια του παρελθόντος. Απόδειξη είναι και η σημερινή συνεδρίαση στον ανακαινισμένο χώρο του Πνευματικού Κέντρου. Είναι οι συνεχείς επισκέψεις και οι επιβλέψεις του ίδιου του Δημάρχου μας. Είναι οι δεκάδες εικόνες και τα έργα. Σας ευχαριστώ για την παρουσία σας και δεσμευόμαστε ως Κοινοτικό Συμβούλιο για τη συνέχιση της μεγάλης προσπάθειας που γίνεται μέχρι τώρα, την οποία θα συνεχίσουμε μέχρι το τέλος της θητείας μας και με τη θέληση του κόσμου για την επόμενη δημοτική περίοδο. Ήδη υπογράφηκε ένα μεγάλο έργο που αφορά στην ποιοτική ανάπτυξη της περιοχής και αναβάθμιση και περιβαλλοντική προστασία της περιοχής και αφορά στα δίκτυα αποχέτευσης Κεφάλου Αντιμάχιας Μαστιχαρίου, Καμαρίου Αντιμάχιας Μαστιχαρίου. Ένα έργο ύψους 14,5 εκατομμυρίων ευρώ υπογράφηκε η σύμβαση και στο επόμενο διάστημα θα ξεκινήσει το έργο από περιοχές οι οποίες δεν ενοχλούν κατά την θερινή περίοδο. Το έργο αυτό θα συνεχιστεί. Δεν θα διακοπεί προκειμένου να αποδοθεί γρήγορα. Και βεβαίως η όχληση και η παράκληση για την υπομονή και την κατανόηση των συμπολιτών μας είναι ευπρόσδεκτη και αναμενόμενη. Τους επόμενους μήνες θα δημοπρατηθεί και το έργο της εγκατάστασης του βιολογικού καθαρισμού ύψους 4,4 εκατομμύρια ευρώ, όπως και το έργο του τηλεελέγχου και του τηλεχειρισμού δεξαμενών γεωτρήσεων της Δημοτικής Συνόδευσης Ερακλειδών ύψους 1,5 εκατομμυρίου ευρώ, προκειμένου να έχουμε καλύτερο έλεγχο τόσο στις δεξαμενές και να μην έχουμε τις κουφεζί να μας λέει κάθε τόσο πλημμύρισε και ξεχύλισε η δεξαμενή στο Λίβανο, να μην έχουμε τους άλλους που πάει το νερό, τον Καλούδι να μου λέει το Γιάννη πάει το νερό χαμένο. Κάποια στιγμή λοιπόν δεν μπορούμε να έχουμε πάνω από κάθε δεξαμενή και γεώτρηση έναν άνθρωπο. Θα μπει τηλεέλεγχος και θα μπορούμε να έχουμε καλύτερη διαχείριση και καλύτερη λογική λειτουργίας των δικτύων μας. Αξέχασα την περίοδο 11-14, έγινε και άλλο ένα μεγάλο έργο στην Κέφαλο από πλευράς ΔΕΙΑΚ. Γκρεμίσανε μια δεξαμενή και μετά είχαμε πρόβλημα σε όλα τα δίχτυα. Χωρίς να έχουν προβλέψει πώς θα την αντικαταστήσουν. Ήταν πολύ αναπτυξιακό έργο αυτό. Την γκρεμίσανε, τελείωσε. Θυμάμαι κάποια περίοδο βγάζανε και κάποιες σημαίες με σκηνές. Ή στην Αντιμάχια ήταν αυτή η μήνα. Με κάποιες σκηνές που θύμαζαν Γκαντάφι με τις σημαίες εκεί. Δημάρχε, επειδή βλέπω πολλές σκηνές ακόμα, ήδη είμαστε στη μισή ώρα. Το Δημοτικό Λιμενικό Ταμείο, αγαπητή Πρόεδρε, που έχει αγωνία, με το χωριό σου μιλώ. Ναι, αλλά χρόνο περνάει. Το 2012 λοιπόν το Λιμενικό Ταμείο. Την περίοδο 11-14 το Λιμενικό Ταμείο, Γιάννη, στο χωριό σου, στο χωριό του πατέρα σου και αγαπημένου μου και το χωριό του αγαπημένου μου της Κεφάλου, το 2012 το Λιμενικό Ταμείο έκανε ένα τεράστιο έργο αντικατάστασης και προμήθειας φωτιστικών σωμάτων στο λιμάνι ύψους 740 ευρώ. Τόσο μεγάλο. Το 2013 έκανε την αποκατάσταση των λειτουργικών βαθών γιατί έπρεπε να την κάνει 24 χιλιάδικα
και προμηθεύτηκε και μια απλωτή προβλήτα ύψους 72.000 ευρώ σύνολο, 96.000 ευρώ. Από το Σεπτέμβριο του 2014 μέχρι σήμερα έγινε όχι μόνο αποκατάσταση των λειτουργικών βαθών με χρήση πλωτού για γερανού και όχι απ' έξω, αλλά και επανατοποθέτηση βραχισμού για να προστατεύσει το λιμάνι, αποκατάσταση του οδοστρώματος στο λιμάνι της Κεφάλου, αποκατάσταση της χερσαίας ζώνης, αποκατάσταση ξανά των λειτουργικών βαθών και εργασίες τοποθέτησης νέων πύλαρ. Το ύψος αυτών δεν αναφέρω τα λεφτά της χερσαίας ζώνης που ήταν λιμενικό ταμείο και δήμος, να τα βάλουμε και αυτά είναι περισσότερα, δεν τα έχουμε υπογραφεί ακόμα με το λιμενικό ταμείο, βέβαια. Θα τα πάρουμε και θα φανούσε να πάρει στο λιμενικό ταμείο. Χωρίς το λιμενικό ταμείο, τα λεφτά της ανάπλασης 131.000 ευρώ. Συν την ανάπλαση άλλα 200.000 ευρώ. Το λιμενικό ταμείο επενδύει στην Κέφαλη την περίοδο αυτό γύρω στα 480.000 ευρώ. Το μεγαλύτερο στοίχημα όμως, αγαπητοί συνάδελφοι, που κερδίσαμε στην Κέφαλο, όπως και στην Καρδάμενα, είναι η υπογραφή της σύμβασης για τη μελέτη, επέκταση και βελτίωση των λιμενικών εγκαταστάσεων της Κεφάλου. Μια μελέτη που κοστίζει 87.000 ευρώ και προχωρά ολοταχώς. Μια μελέτη που θα αλλάξει στο σύνολό του την μορφή, τη λειτουργία και την εικόνα του λιμανιού αλλά και της Κεφάλου, με ένα λιμάνι που θα είναι ικανό να δεχθεί θαλαμιγά, να εξυπηρετήσει ψαράδες και να εξυπηρετήσει και τα ημερόπλια, αλλά πάνω απ' όλα να δώσει μια αναπτυξιακή όθηση στην Κέφαλο. Ένα μεγάλο πρόβλημα για το οποίο πάντα μπαίνει το ερώτημα και κάποιοι πονηρούλιδες και μέσα από την Δημοτική Αρχή κάνουν αστιάκια απευθυνόμενοι προς τον Μιχάλη τον Πιστικάκη, είναι μας έφερε στο λεωφορείο και έκανες δοκιμές. Πού είναι οι γραμμές οι αστικές? Έχουμε και πονηρούλιδες στη Δημοτική Αρχή που κάνουν αστιάκια. Λοιπόν, οι γραμμές είναι έτοιμες. Περάσαμε ένα μεγάλο κάβο για να καταλήξουμε στις γραμμές και οι γραμμές είναι έτοιμες. Οι ενδοδημοτικές γραμμές στη Δημοτική Ενότητα Ηρακλειδών και Δικαίου με σύνδεση αφεντηρία των Μήλων της Αντιμάχιας, την διαδρομή αεροδρόμιο Κέφαλο Καμάρι πάνω, γυρίζουμε πίσω, Καρδάμενα, επιστροφή μας στη Χάρη, Κέφαλο. Είναι η γραμμή που αφιέει πλατεία του Μήλου της Αντιμάχιας. Μια γραμμή που θα βγει το επόμενο διάστημα και στο οποίο βέβαια θα κληθεί το ΚΤΕΛ ως εκ του νόμου προβλέπεται να συμμετάσχει και να την αναλάβει. Εάν δεν μπορεί να την αναλάβει, θα την αναλάβει και εκ παπιάς, γιατί είναι μια δέσμευση που πρέπει να υλοποιηθεί και οφείλουμε να την υλοποιήσουμε για πολλούς λόγους, και για την εξυπηρέτηση των πολιτών, αλλά και για την αναπτυξιακή όθηση που θα δώσει στην περιοχή. Έχουμε τον τομέα της εκπαίδευσης. Δεν θα μιλήσω για τις συντηρήσεις, ίσως μιλήσει ο Μανώλης ο Ζεργός. Θα πω ότι ο μεγάλος μας στόχος ήταν και παραμένει το νέο κτίριο του παιδικού σταθμού και μίλησα γι' αυτό στις εισηγήσεις και τις τεχνικές υπηρεσίες. Όπως είπα, τα χρήματα, αν δεν βρεθούν αποχρηματοδοτούμενα, θα τα βάλει ο Δήμος. Οι εκτεταμένες και συνεχείς παρεμβάσεις σε αθλητικές υποδομές μετά τη στοσιμότητα 11-14 ήταν και είναι ελάχιστη υποχρέωσή μας. ΔΟΠΑΒΣ και κοινότητα δίνουμε καθημερινά αγώνα για να έχουμε αγωνιστικούς χώρους και εγκαταστάσεις στα σωματεία και οι πολίτες της περιοχής. Έχουμε λήψεις. Το γνωρίζουμε. Γι' αυτό άλλωστε πιάσαμε το νήμα στον αθλητισμό από το 11 που είχε κοπεί. Τι έλεγε αυτό το νήμα, πού πήγαινε αυτό το νήμα? Το νήμα άκουγε στο όνομα συγκρότημα, εγκατάσταση, κλειστό γυμναστήριο και άλλες αθλητικές εγκαταστάσεις δημοτικής του Δήμου Ηρακλειδών στην περιοχή Φυτώριο, η πλάκα της Αντιμάχιας, για να καλύψει και τις τρεις δημοτικές και Φυτώριο, η πλάκα εκεί στην περιοχή. Ένα έργο για το οποίο είχε ξεκινήσει ο Δήμος Ηρακλειδών, είχε πληρωθεί μέρος της μελέτης η ανάδοχη εταιρεία, ολοκλήρωσε τη μελέτη και από το 11 μέχρι το 14 δεν το πλήρωσαν. Να έχουμε τη μελέτη. Με αποτέλεσμα να έχουμε δυσκολία αποπληρωμής, διότι επί 3 χρόνια το έβγαλαν από τον προϋπολογισμό, λες και δεν υπήρχε αυτό το έργο, λες και ο Δήμος Ηρακλειδών δεν είχε διαθέσει λεφτά. Ουσιαστικά πετούσαν στον αέρα εκατομμύρια, τότε σε δραχμές και χιλιάδες σε ευρώ. Πιάσαμε το νήμα από την αρχή, εντάξαμε το έργο σε χρηματοδοτούμενο πρόγραμμα από το ειδικό αναπτυξιακό των νησιών και είμαστε σε διαδικασία συνεννόησης και συναπόφασης με τους αναδόχους να βρεθεί τρόπος να παραδώσουν την μελέτη και να προχωρήσουμε στην επιτέλους
ξεκίνημα αυτού του μεγάλου έργου που έχει ανάγκη η περιοχή. Αγαπητοί συνάδελφοι, πιστεύω ότι και σε αυτό, σε εύλογο χρόνο, θα έχουμε καλά νέα για τους ανθρώπους του αθλητισμού. Ο Δήμος της προσφοράς στους ανήμπορους συμπολίτες μας είναι παρόν διακριτικά και όχι μόνο πολιτικά πια παίζοντας παιχνίδια με τον ανθρώπινο πόνο όπως γινόταν μέχρι πριν. Οφείλουμε στους πολίτες και τα θέλω τους είναι πρέπει δικά μας. Όχι μόνο στην παροχή ενισχύσεων οικονομικών και βοηθημάτων σε είδη ροχισμού και με διαδικασίες τροφίμων, αλλά και σε ό,τι άλλο χρειάζεται σε όλα τα επίπεδα. Στηρίζουμε ταυτόχρονα και διοργανώνουμε πολιτιστικές εκδηλώσεις πανελλαδικού επίπεδου και ταυτόχρονα με τα υποκράτεια δεν αφήνουμε καμιά γωνιά της χώρας χωρίς πολιτιστικές δράσεις. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κατέθεσα μέσα από την ψυχή μου όλη μου την αγάπη για αυτόν τον τόπο που γεννηθήκαμε και ζούμε. Σας διαβεβαιώ ότι την ίδια αγάπη καταθέτουν καθημερινά όλοι οι συνεργάτες μου. Μπορεί και κάνουμε λάθη. Μπορεί να κάνουμε λάθη. Εγώ θεωρώ ότι κάνουμε και λάθη. Ανθρώπινα όμως είναι τα λάθη και δεν διστάσω να αναγνωρίσω τα όποια λάθη κάνω. Θέλω από όλους εσάς, τους Δημοτικούς Συμβούλους αλλά και τους συμπολίτες μας, να μου τα επισημαίνετε. Θέλω και ξέρω ότι όλοι μαζί μπορούμε να πετύχουμε περισσότερα για την κόπη είναι η ψυχή μας. Πού εστιάσατε στη σύγκριση με τις προηγούμενες δημοτικές αρχές? Αυτό και μόνο είναι δηλωτικό της αδυναμίας σας και της έλλειψης ικανότητας παρουσίασης ουσιαστικού έργου. Πάμε τώρα λοιπόν. Μίλησε μάλλον ο κύριος Κυρίτσης για τα πολεοδομικά ζητήματα. Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, ποιος άραγε έχει την ευθύνη αυτής της κολυσιεργίας ή μάλλον να το πω της συνειδητής απραξίας για το συγκεκριμένο αναπτυξιακό εργαλείο που λέγεται ενιαίο γενικό πολεοδομικό σχέδιο του Δήμου? Υπάρχει ΦΕΚ από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή. Υπάρχει ΦΕΚ. Από τη στιγμή που έγινε ο Καλλικράτης, έπρεπε να πάμε υποχρεωτικά στο ενιαίο γενικό πολεοδομικό σχέδιο. Τι έκανε λοιπόν αυτή η φοβερή Δημοτική Αρχή, Κυρίτση? Αναβίωσε μία σύμβαση την οποία είχε υπογράψει το 2010 και η οποία είχε καταργηθεί με απόφαση του ΣΤΕ. Την έχουμε πάει ήδη στη δικαιοσύνη. Την ελέγχει η Αρχή Δημοσίων Συμβάσεων και μάλιστα είναι σε προανάκριση. Έφτασαν σε σημείο, ενώ αυτή η σύμβαση είχε καταργηθεί από το ΣΤΕ, ακούστε, να έχουν εκδώσει ακόμα και λογαριασμό για να πληρωθεί μία εταιρεία η οποία ήξερε χρόνια πριν ότι αυτή η σύμβαση δεν υφίστατο, δεν είχε καμιά νομική ισχύ, γιατί, κύριε Πρόεδρε, δεν είχε εν της πράγμαση φυσικό αντικείμενο. Γιατί η σύμβαση αυτή τόσο πολύ κόπτεται, ο κύριος Κυρίτσης, για τα χωριά και για την Κέφαλο, αγαπητές Κεφαλιανές και αγαπητοί Κεφαλιανοί, που αυτή η σύμβαση αφορούσε το γούπου σου του πρώην Δήμου Κο, δηλαδή από τη Μεσαριά και κάτω. Αυτές ήταν οι ενέργειές τους, οι φοβερές και οι τρομερές. Και εμείς βεβαίως και το καταψηφίσαμε και το καταγγείλαμε και το έχουμε πάει εκεί που έπρεπε να το πάμε, γιατί αυτός είναι ο ρόλος μας. Και εμείς μιλάμε με στοιχεία, με τον πιο εκοφαντικό τρόπο, αποδεικνύουμε με νόμιμες διαδικασίες, με όσα μέσα έχουμε. Βλέπετε, αγαπητοί συνδημότες και συνδημότησες, πόσες φορές μας διακόπτουν και δεν μπορούμε να αποφανθούμε για θέματα μείζωνα και σημαντικά. Βλέπετε, αγαπητοί συνδημότες και συνδημότησες, και μου δίνετε αυτή η ευκαιρία από αυτό το βήμα να σας απευθυνθώ, πόσο αυτή η Δημοτική Αρχή μπορεί να μεταφράζει την αποτυχία της σε επιτυχία. Πάμε λοιπόν να δούμε. Παιδικός σταθμός Κεφάλου. Θυμάστε τι είπε ο κύριος Κυρίτσης, για να καταλάβετε δηλαδή αυτό το άλλο πρόσαλο που διακατέχει αυτή τη Δημοτική Αρχή. Γι' αυτό σας λέω ότι δεν πιστεύω ούτε μία λέξη από όσες λένε. Τι έλεγε λοιπόν ο κύριος Κυρίτσης? Ότι θα κάνει τον παιδικό σταθμό παίρνοντας χρήματα από το ΔΥΡΑΣ, το θυμάστε, κύριε Παυλίδη. Μειώνοντας, λέει, το κοστολόγιο του ΔΥΡΑΣ, το οποίο, θα σας το πούμε τις επόμενες μέρες με στοιχεία, έχει φτάσει ο ΔΥΡΑΣ
πάνω από 100, να έχει πάνω από 1 εκατομμύριο ευρώ χρέη. Έχει βγει απόφαση του δικαστηρίου, απόφαση του εφετείου, που καταλογίζει τα χρήματα που χρωστάτε σε εκείνους που με δική σας ευθύνη για ένα πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα δεν δούλευαν και δεν δούλευαν και θα τους πληρώσετε. Και εδώ πρέπει να δούμε πού θα καταλογιστούν αυτές οι ευθύνες στις παντελώς παράνομες αποφάσεις που πήρατε συνειδητά. Όταν ο Δειράς έχει συγκεκριμένους εργαζόμενους νόμιμους, γιατί τι είπε, λέω για να το δω κάπου, το σημείωσα. Είπε ο κύριος Κυρίτσης ότι οι εργαζόμενοι, λέει, πώς το είπε, θα μείνουν κάποιοι και τα λοιπά και θα δουλέψουμε με αυτούς. Δεν κατάλαβε καλά ο κύριος Κυρίτσης. Οι εργαζόμενοι είναι νόμιμοι. Εκείνος, όπως και όλοι άλλωστε εμείς, που θέτουμε τον εαυτό μας στην κρίση του κοακού λαού, είμαστε περαστικοί. Και να μην το ξαναπεί αυτό ο κύριος Κυρίτσης, γιατί είναι πάρα πολύ επιδερμική προσέγγιση, αλλά και εξόχως επικίνδυνη, όταν απευθύνεται σε εργαζόμενους με αυτόν τον τρόπο. Επαναλαμβάνω λοιπόν, παιδικός σταθμός της Κεφάλου. Θα γινόταν λοιπόν, αγαπητοί κυρίες και κύριοι, από αυτά που θα αποταμίευε, από τη φοβερή πολιτική που άσκησε στο Δειράς ο κύριος Κυρίτσης. Να σας πω και κάτι άλλο. Δεν υπάρχει ο παιδικός σταθμός Κεφάλου στον προϋπολογισμό του 2018. Τον ξέχασαν. Δεν τον έβαλαν καν. Πάμε παρακάτω. Οι γραμμές, λέει, για την διαδημοτική συγκοινωνία. Μα πόσες φορές τα ακούσατε. Εγώ πραγματικά έχω βαρεθεί. Πρόσφατα σε μια συνέντευξή μου στο σταθμό είπα ότι κάποιες φορές στο Δημοτικό Συμβούλιο μου έρχεται να φύγω τρέχοντας. Πραγματικά να φύγω τρέχοντας από αυτή την τετριμενοποίηση του πολιτικού λόγου, το ψεύδος, την... Τι να πω τώρα. Δεν έχω άλλα λόγια να πω. Νομίζω ότι κι εσείς κάποια στιγμή, αν όχι αυτοί που μέχρι τώρα δεν έχουν καταλάβει, θα καταλάβουν. Οι γραμμές. Θα σας παραπέμψω σε μερικά δελτία. Πέρσι πάλι, όχι τέτοια εποχή, λίγο πιο νωρίς, όταν ξεκινούσε η τουριστική περίοδος. Τα ίδια μας έλεγαν και πέρσι. Ετόλμησαν, επιχείρησαν με παράνομες αποφάσεις της Επιτροπής Ποιότητας Ζωής, γιατί στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν ήρθε, και έβαλαν μία επέκταση μιας γραμμής από την ΚΟ στο Τιγκάκι. Ξέρετε ποιο ήταν το αποτέλεσμα? Ζητούνται διαφυγόντα κέρδη. Η απόφαση αυτή ήταν παράνομη, η γραμμή αυτή σταμάτησε. Δεν έρχεται μία πρόταση η οποία να είναι στοιχειοθετημένη νομικά και θεσμικά. Δεν μπορούμε να παίζουμε. Οι συγκοινωνίες είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Και η κοινωνική συνοχή, κύριε Πρόεδρε, επιτυχάνεται και μέσω αυτής της βελτίωσης της συγκοινωνίας. Είναι λοιπόν ένα πολύ σημαντικό ζήτημα στη ζωή των κοινοτήτων και των ανθρώπων μας. Άρα θα πρέπει να το δούμε μέσα από μια άλλη προσέγγιση. Και υπάρχει νόμος του 2013 που μιλάει για τη δημιουργία μιας μεγάλης ΑΕ με τη συνέργεια των δικών μας ανθρώπων, γιατί θα έρθουν άλλες εταιρείες απ' έξω και θα φάνε και αυτή την πίτα και θα επιβάλλουν και πιο μεγάλες και πιο μεγάλα κόμιστρα στον λαό της ΚΟ για να μπορέσει να επικοινωνήσει και να συγκοινωνήσει με τις άλλες περιοχές πέραν της δικής του που ζει και επιχειρηματεί. Κύριε Πρόεδρε, η ενημέρωση που, της οποίας τύχαμε ήταν πραγματικά μία ενημέρωση που μας οδηγεί σε ένα θλιβερό πολιτικό συμπέρασμα μιας απλής διαχείρισης τόσο του λόγου. Το διαπιστώσατε και αυτό. Υπήρξε και μια έτσι διαχείριση του λόγου, αλλά και των δυνατοτήτων που έχει το νησί, αλλά και η ίδια η Κέφαλος, κύριε Πρόεδρε της Κεφάλου. Οφείλω να πω ότι διαπίστωσα από την περιγραφή ότι καταβάλλεται μια προσπάθεια ώστε να βελτιωθεί μια κατάσταση στην Κέφαλο. Ανεπογραμμίσω ότι η κατάσταση της Κεφάλου, όπως παρελήφθη από την αρχή του κυρίου Κυρίτση, ήταν καλή κατάσταση. Δεν ήταν η παλαιά Κέφαλος. Κεφαλιανή έχουν σημειώσει πρόοδο, κυρία Αγγική. Πρόοδο. Το τελευταίο χωριό της ΚΟ, που εκ της φύσεως της γεωγραφικής ήταν σε μια κάποια κατώτερη στάθμη από τα εγκύτερα προς την πόλη, την καρδιά του νησιού, η φέση στο σημείο να είναι το περιζήτητο κομμάτι.
η φύση στο ευνοεί και η εργατικότητα των κεφαλιανών. Εδώ το μεγάλο ποσοστό των επιχειρηματιών, μικρών, μεσαίων ή μεγάλων, είναι κεφαλιανοί. Ακόμη δεν υπεκράτησε σε εισαγωγικά ξένο στοιχείο. Να αναγνωρίσουμε αυτή την πρόοδο και να αναγνωρίσουμε τις προσπάθειες οι οποίες κατά καιρούς έγιναν από τις διάφορες δημοτικές αρχές, ώστε να βελτιωθεί μια κατάσταση η οποία σήμερα είναι θελκτική, γι' αυτό έρχονται κατά χιλιάδες επισκέπτες στην Κέφαλο. Εάν δεν είναι το θελκτική, θα έρχονται. Τούτο αυτό ισχύει για όλη την ΚΟΟ. Υπολογίζει να περάσουν φέτος 2 εκατομμύρια βεβαιωμένα από την ΚΟΟ. Εάν η ΚΟΣ, παρά τα διάφορα σχόλια που κάνουμε, και ορισμένα έχουν και τα σύν και τα πλήν, δεν ήταν αυτοί που είναι, θα φεύγαν από τις πατρίδες τους, από τις ωραίες πατρίδες τους, να έρθουν 2 και 2,5 εκατομμύρια κόσμο στην ΚΟΟ. Μην υποβαθμίζουμε λοιπόν το έργο των προημών διαχειριστέντων τα κοινά. Το ότι έχουμε κενά είναι βέβαιο. Εγώ θα υπογραμμίσω ένα που το θεωρώ ότι αυτή τη στιγμή για το μέλλον της Κεφάλου έχει ξεχωριστή αξία. Αυτό το παραλιακό μέτωπο, θεϊκή εικόνα είναι ο κόλπος της Κεφάλου. Με την νησίδα όπως είναι στο μέσο και η οποία έχει αποτελέσει το γνωστό, ένα εκ των γνωστών τοπίων της Κομόλης Ιδού λένε Κέφαλος, οικός. Ότι συμβαίνει δηλαδή με το μέχρι σήμερα εμβληματισκό. Όποιος το δει στα πέρα της Οικουμένης, λέει να αυτή είναι η κόστη, εμβληματισκό. Δεν χρειάζεται κανένα καινούριο. Λοιπόν, τότε γίνονται κύριοι δήμαρχοι κινήσεις, τι αναγνωρίζουμε. Έχουμε και κενά όμως. Και επειδή έφτασε η συζήτηση, τώρα πρόκειται περί συζητήσεις. Το μίλησε ο κύριος Δήμαρχος, η κυρία Ρούφα, εμείς, υπό το άγρυπνο βλέμμα σας, κύριε Πρόεδρε. Και με τον φόβο του κουδουνιού. Είδατε ότι δεν είπα σε κανένα σε αυτή τη φάση τίποτα, ούτε γιατί τη λέτε, ούτε λοιπόν, για τον χρόνο. Έκανε μια γενική αναφορά ο κύριος Δήμαρχος, ο οποίος ξεπέρασε τα όρια και της Κεφάλου. Επιτρέψτε μου λοιπόν και να σε γενικότερη συζήτηση. Η ΚΟΣ είναι σε πολύ καλή κατάσταση. Σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Τα κενά υπάρχουν παντού. Μα πού να πάτε, στο Εδιμβούργο που θεωρείται ότι είναι μια εξαιρετική πόλη με χρώμα, με χαρακτήρα, με... και εκεί κάθε λίγο και λιγάκι τα δημοτικά συμβούλια παίρνουν αποφάσεις επεμβάσεων, διορθώσεως ή βελτιώσεως. Δεν είναι παλιακός. Και ό,τι έχουμε σήμερα στα μάτια μου δεν είναι τυχαίο. Το τακουτάκια το κάναν πάλι, με όσους έχουν εγκατασταθεί στην Κόκκι, ας μην είναι κότες, έγιναν κότες και δημιουργήθη ένα σύνολο από τις επεμβάσεις αξιοθαύμαστο. Προσπάθειες είναι συνεχείς. Και μεταξύ αυτών είναι και προσπάθειες αυξήσεως της περιουσίας της ΚΟ. Η διαχειρίζωση της εφισταμένης. Θα παρθείτε να με ακούτε να λέγω εδώ στην Κέφαλο οι ιδιοκτησίες μας του Δήμου της ΚΟ είναι 45.000 στρέμματα, κύριε Πρόεδρε. Περίπου. Και τα φιλετάκια αυτά που δίνουμε και με την ψήφο μου, σε κάποιους που έχουν ένα πρόβλημα και θέλουν να απειλήσουν για τις αποκτήσεις ενός μικρού οικοπαίδου, προσάρτηση ή κάτι άλλο, αυτά δίδονται διότι έχουμε την άνεση της γης. 45.000 στρέμματα. Ο Τσιφλικάς της Δωδεκανήσου είναι ο Δήμος της ΚΟ. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα. Οι διαμένοντες στην Κέφαλο το ξέρουν πολύ καλύτερα από μένα με το δρόμο του Καμαρίου. Με τις επιχειρήσεις αυτές οι οποίες δραστηριοποιούνται εκεί πέρα και η μεταφορά των αδρανών υλικών τους προξενεί όχλης. Γιατί σε λίγο με την ίδια αιτιολογία, δηλαδή της οχλήσεως και της γενικότερης ισόρροπης ανάπτυξης του να αναπνεύσει ένας τόπος, θα παράσουν στο επόμενο θέμα και θα εισηγηθεί ο Δήμαρχος, από ό,τι ξέρω, το κλείσιμο της ακτής Κουντουριώτη. Λοιπόν, εγώ υποθέτω αυτό το ζήτημα, πρέπει να πάρθουν κάποιες αποφάσεις σχετικά με το τι θα γίνει με την επιβάρηση ενός του πλέον ελκυστικού μέρους κεφάλου, που δεν είναι άλλο από το Καμάρι. Λοιπόν, ένα άλλο που θα ήθελα να πω και το ξαναλέω, μάλλον το έχω ξαναπεί παλαιότερα στο Δημοτικό Συμβουλίο, και θα το επαναλάβω και τώρα, είναι οι αστικές γραμμές.
Κοιτάξτε να δείτε. Ο Δήμαρχος το ξέρει. Ο Πρόεδρος το ξέρει. Ο κύριος Πιστικάκης που έχει αναλάβει το ξέρει. Η κυρία Πρόεδρος της Κεφαπιάς το ξέρει. Δεν μπορούν να έχουν περάσει 4 χρόνια και να μετατίθονται οι ευθύνες αλλού. Εγώ δεν λέω ότι δεν υπάρχουν αλλού και ευθύνες. Πρέπει κάποια στιγμή να κάνετε μια κοινή πρόσκληση. Κοινή πρόσκληση. Καλέστε και εμάς. Εμείς θέλουμε να συμβάλλουμε, να συνεισφέρουμε σε αυτό το πράγμα. Καλέστε και εμάς να βρούμε μια λύση. Δεν μπορούμε να αναπαράγεται συνεχώς αυτό το πράγμα επί 4 χρόνια και να φτάνουμε σε ένα σημείο και να φτάνει ο κόμπος το φταίνει και να λέμε δεν φταίνε εμείς. Δεν φταίνει η νομοθεσία, φταίνε κάποια συμφέροντα, φταίνε κάποιοι που μας. Πάντα φταίει κάποιος άλλος. Λοιπόν, ας κάνουμε μια συζήτηση ποιος είναι αυτός που φταίει και αυτός ο οποίος φταίει ας κληθεί να λογοδοτήσει ενώπιον των πολιτών. Για να μπορέσουμε και εμείς να βάλουμε πλάτη σε αυτό το πράγμα. Δεν ξέρω ποιος φταίει. Ναι, αλλά δεν θα πάμε προεκλογικά να πούμε 4 χρόνια, 5 χρόνια ήμασταν δεμένοι, εξαρτημένοι γιατί από συμφέροντα και η Δημοτική Αρχή πολύ ισχυρή δεν μπόρεσε να τα νικήσει ενώ είχε τη βούληση. Ή να πούμε ότι δεν έχουμε αυτή τη βούληση, δεν μπορούμε να το κάνουμε, απευθυνθείτε στα συμφέροντα. Μιλάω γενικότερα, δεν φωτογραφίζω κανέναν. Ναι. Δεν μπορούμε να το επιβιβάσουμε συνεχώς αυτό σαν επιχείρημα, ούτε να το πουλήσουμε αύριο μεθαύριο προεκλογικά, ότι θα ενώσουμε πάλι όλα τα χωριά. Λοιπόν, θέλω πραγματικά απάντηση στο ζήτημα που έθεσα για το δρόμο του Καμαρίου που αφορά όλα τα καταστήματα εκεί πέρα, όλα μα όλα, από τον Δήμαρχο, και να πω το εξής, κλείνοντας σε αυτή την πρώτη φάση της ομιλίας μου. Δεν τιμάει κανέναν, πραγματικά το πιστεύω αυτό, να γυρνάμε πίσω και να λέμε τι κάναμε, τι δεν κάναμε. Αναμφισβήτητα, κατά το πέρας των ετών, υπάρχουν δράσεις οι οποίες έχουν μείνει, έχουν αποτυπωθεί. Από την άλλη όμως, και το πιστεύω αυτό το πράγμα, δεν μπορούμε να πάμε στο 2020. Η Δημοτική, η επόμενη αρχή, θα αναλάβει την πρώτη του 2020. Θα εισαχθούμε στη νέα δεκαετία με ρητορική του 2010. Ή με το ότι εμείς παραλάβουμε από κάποια, ο Δήμαρχος λέει, φαντάσματα του παρελθόντος. Εντάξει, είναι μια έκφραση ωραία, υπό την άποψη ότι είναι συνθηματική. Και οδηγήσαμε την ΚΟΣ το 2020 και την πάμε στο 2025. Λοιπόν, οι συζητήσεις αυτές πρέπει, το επαναλαμβάνω, είναι στην καταστατική διακήρυξη της παράταξης. Τα έφερε η μοίρα και ο Θεός, ούτως ώστε αυτά να γίνουν και νόμους του κράτους. Θα αναγκαστούμε να πάμε σε συμμετοχικούς προϋπολογισμούς, θα αναγκαστούμε να έρθουμε σε επαφή με τους πολίτες, θα αναγκαστούν οι ίδιοι οι πολίτες να εκπονούν τους προϋπολογισμούς, θα αναγκαστεί η Δημοτική Αρχή βάσει της ισόρροπης ανάπτυξης να μοιράζει τα κονδύλια στην κάθε κοινότητα κατά τον ίδιο τρόπο. Εγώ δεν είπα δεν κάνατε, ούτε κάνω. Και αν θυμάστε καλά στο Πυλί, σε μια ανάλογη συζήτηση, δηλαδή ανάλογη από την άποψη του απολογισμού, σας είχα πει ότι αν τίθεται το ζήτημα ποιος είναι καλύτερος διαχειριστής, το μπαλάκι το έχουμε χάσει. Δηλαδή θα αναζητούμε απλώς έναν δήμαρχο καλό διαχειριστή. Θέλουμε έναν δήμαρχο καλό διαχειριστή ή θέλουμε έναν δήμαρχο ο οποίος θα μπορέσει να μας πάει παρακάτω. Να θέσει μερικά αναπτυξιακά ζητήματα. Εμείς δεν μηδενίζουμε, ποτέ δεν μηδενίσαμε. Αλλά αναγνωρίζουμε την ανάγκη και κυρίως την επιταγή των ανθρώπων, η οποία είναι πια το νησί πραγματικά να αναπτυχθεί ισόρροπα. Και όχι μόνο στην ΚΟ, όχι μόνο στα σημεία στα οποία έλκουν κάποιοι κάποια συμφέροντα ή παρατείνονται επί δεκαετίες κάποια συγκεκριμένα συστήματα με σκοπό να αναπαράξουν τον ίδιο τους τον εαυτό και έτσι να περνούν τα χρόνια. Μιλάμε λοιπόν για την Κέφαλο που αλλάζει και το 2018 σε μια περιοχή που όντως είναι πανέμορφη, σε μια περιοχή που συγκεντρώνει τις περισσότερες και μεγαλύτερες μονάδες και εννοώ το τρίγωνο εδώ Ηρακλειδών, δεν έχει ακόμα σύγχρονο αποχητευτικό. Σήμερα έρχεστε για άλλη μια φορά να υποσχεθείτε για μελέτη αποχετευτικού που θα έρθει το επόμενο διάστημα
και δίνεται άλλη μια ελπίδα στους κεφαλιανούς να περιμένουν στην επόμενη θητεία που μπορεί να είναι τετραετής, να είναι πενταετής. Κυρία συνάδελφε, για την τάξη και μόνο για το αποχαιρετιστικό έγινε δημοπρασία και έχουμε ανάδοχο. Δεν είναι μελέτη ακόμα. Με τον ανάδοχο, κύριε Πρόεδρε. Υπάρχει ανάδοχο και θα ξεκινήσει να. Αυτό όμως, κύριε Πρόεδρε, δεν μπορεί να διαγράψει αυτό που λέμε την ένσταση και τον στόχο της ένστασης που καταθέτουμε εμείς στο γεγονός ότι είμαστε στο 2018 και το αποχετευτικό σε μια σύγχρονη κοινωνία θα έπρεπε ήδη να υπάρχει. Αυτό είναι. Σε αυτό δεν μπορεί κανένας να το αρνηθεί. Έχουμε επίσης, λέμε, η κέφαλος αλλάζει. Προσπάθησε να αλλάξει χθες, κάποιος τον εμπόδισε, υπήρξαν οι καθυστερήσεις, συγγνώμες ακούστηκαν, παροτρήσεις για να πούμε τα λάθη. Για να δούμε λοιπόν σήμερα στην κέφαλο του 2018 που κατά τα άλλα οι ξενοδοχειακές μονάδες επεκτείνονται, έχουν περισσότερα δωμάτια κτλ. Η διαχείριση των απορριμμάτων είναι σε τέτοιο βαθμό και ποιότητα που να μην δυσαρεστεί κανέναν από τους κατοίκους. Και επειδή ερχόμαστε και εμείς στην κέφαλο, ας απαντήσει στο κλείσιμο της ενότητας αυτής, αν θέλει φυσικά ο Δήμαρχος, γιατί υπάρχουν καταγγελίες και παράπονα από κατοίκους του χωριού για το τέλος εδώ του δρόμου που, πώς το λένε, πετιούνται σκουπίδια, τα οποία και μπάζα και σκουπίδια, πείτε το όπως θέλετε, σκουπίδια είναι τέλος πάντων και δεν υπάρχει καμία πρόβλεψη για μια σωστή διαχείριση των σκουπιδιών. Κλείνοντας, όλοι μιλάνε ή μάλλον για να μην πω έτσι στο γενικό, όλοι όσοι μιλήσανε προηγουμένως από τους επικεφαλείς λένε στους κατοίκους εδώ, απευθύνονται στους κατοίκους του χωριού και λένε ότι κοιτάξτε, με τη δική μου τη διαχείριση θα γίνουν καλύτερα τα πράγματα. Είτε εγώ που ήμουν χθες προσπάθησα να το κάνω, κάποιος με εμπόδισε, είτε ξαναβγάλετε εμένα γιατί θα τα κάνω εγώ καλύτερα, θα μπορέσω να το διαχειριστώ το σύστημα καλύτερα. Τι λένε όλοι μαζί, ότι προσπαθούν να περάσουν και να ενισχύσουν τη λογική της ανάθεσης των ευθυνών. Όμως, επειδή ευτυχώς έχω προσωπική εμπειρία από το χωριό της Κεφάλου, οι κάτοικοι του χωριού ξέρουν πολύ καλά ότι όταν αποφασίσουν, ενωθούν, ενώσουν τις δυνάμεις τους, αποφασίσουν συλλογικά να καλυτερεύσουν τη ζωή τους, να διεκδικήσουν πράγματα, το καταφέρνουν. Εγώ θα τους καλέσω ως επικεφαλής Λαϊκής Συσπήρωσης αυτή την δύναμη να αξιοποιήσουν, γιατί όσο τα πράγματα κυλούνται μέσα στην ίδια, παραμένουν μέσα στην ίδια την κατσαρόλα και αλλάζει μόνο το χέρι αυτών που θα γυρνάει γύρω-γύρω την κουτάλα, θα ερχόμαστε από διαχείριση και από δημοτική αρχή σε δημοτική αρχή, θα υποσχόμαστε έργα και πάντοτε θα βρισκόνται τα εμπόδια που αυτά τα έργα δεν θα γίνονται και θα καλούνται οι κάτοικοι σε υπομονή για την επόμενη θητεία, αν πας και γίνει κάτι καλύτερο. Η συζήτηση τώρα της αποδοχής της ένταξης της πράξης επέκταση Χιτά Νίσουκο στο επιχειρησιακό πρόγραμμα υποδομές μεταφορών, περιβάλλον και υφάρους ανάπτυξης 2014-2020 ποσού 3.129.145 ευρώ, πυροδότησε αντιπαραθέσεις σχετικά με τις ευθύνες του αναδόχου στα προβλήματα που προέκυψαν και την σκοπιμότητα προσφυγής του Δήμου στην δικαιοσύνη. Πολλά από τα θέματα της συνεδρίας, να σημειώσουμε, της Κεφάλου αναβλήθηκαν για επόμενη συνεδρία του Δημοτικού Συμβουλίου, ενώ για το θέμα της λήψης απόφασης για την πιλωτική εφαρμογή του περιορισμού της κυκλοφορίας των οχημάτων επί της οδού Ακτής Κουντουριώτη κατά τη φερινή περίοδο, όπως διευκρίνησε ο Αντιδήμαρχος Δαβίδ Γερασκλής, η εφαρμογή του δεν προϋποθέτει απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου, καθώς σύμφωνα με τον νόμο δεν επίβεται συνδιάταξη, προβλέπει μόνο για 48 ώρες διακοπές κυκλοφορίας αποφάσεις Δημοτικών Συμβουλίων και γιατί η απόφαση που θα εφαρμοστεί στιγκό πιλωτικά αφορά ένα μόνο εξάωρο το απόγευμα μέχρι και το βράδυ. Είμαστε στην ευχάριστη θέση να έχουμε ένταξη της επέκτασης του ΧΙΤΑ στη νέα προγραμματική περίοδο, γιατί νομίζω το γνωρίζετε όλοι και το θυμάστε, ότι είχε ξεκινήσει η υλοποίησή του, είχε γίνει η ένταξη στο ΠΕΠ Νοτίου Αιγαίου, είχε υπογραφεί σύμβαση, είχαν ξεκινήσει εργασίες, αλλά λόγω λήξης της προγραμματικής περίοδου δεν είχε γίνει πρόβλεψη όταν σχεδιαζόταν το νέο πρόγραμμα για να γίνει αυτόματη μεταφορά από το ένα
πρόγραμμα από τη μία προγραμματική περίοδο στην άλλη, όπως συνηθιζόταν στο παρελθόν. Οπότε αναγκαστήκαμε να υποβάλουμε εκ νέου αίτηση. Την αίτηση αυτή θυμίζω ότι λόγω πάλι αλλαγής της, τον τρόπο λειτουργίας προγραμματικής περίοδου δεν την υποβάλλουμε πια στο περιφέρειο του Υγείου, στο ΠΕΠ δηλαδή, αλλά στο Υπουργείο κεντρικά, στο Υπουργείο Περιβάλλοντος, το οποίο έχει κρατήσει αυτή την προγραμματική περίοδο για τον εαυτό του, την διαχείριση αυτών των θεμάτων, δεν τις εκχωρήσει δηλαδή στις περιφέρειες. Στις 18 λοιπόν εβδόμου το 2017 είχε εκδοθεί η πρόσκληση. Στις 21 εβδόμου είχαμε τον καταστροφικό σεισμό. Στις 28 εβδόμου είχαμε την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου για να υποβάλουμε την αίτηση. Και στις 31 εβδόμου έγινε λοιπόν αυτή η υποβολή της αίτησης. 31 εβδόμου το 2017 και ερχόμαστε Ιούλιο του 2018, δηλαδή σχεδόν ένα χρόνο μετά, για την ακρίβεια 11 μήνες, μια και έχει μερικές μέρες που έχει βγει η απόφαση, να γίνει η ένταξη. Γιατί καθυστερήσαμε τόσο, γιατί καθυστέρησε τόσο η όλη διαδικασία. Η καθυστέρηση ακούει στην λέξη ΙΓΟΣ, Υπηρεσία Γενικού Οικονομικού Συμφέροντος, που σημαίνει με πολύ απλά λόγια ότι τα έργα τώρα πια πρέπει να αποδεικνύουν μετά από πολύ αναλυτικές χρηματοοικονομικές αναλύσεις αν είναι βιώσιμα, από πού χρηματοδοτούνται και σε περίπτωση που έχει έσοδα, ποια είναι αυτά τα έσοδα σε βάθος χρόνου και αν μπορεί να θεωρηθεί αυτό ως κρατική ενίσχυση προς τους Δήμους στην περίπτωσή μας ή είναι ένα έργο συνολικά ωφέλιμο για την κοινωνία. Υπήρχαν δηλαδή πολλές ανταλλαγές παρατηρήσεων τροποποιημένων υποβολών των τεχνικών δελτίων και των χρηματοοικονομικών αναλύσεων, ώστε να καταλήξουμε ότι το έργο αυτό είναι από τη μία βιώσιμο και από την άλλη μπορεί να χρηματοδοτηθεί. Είχαμε λοιπόν την ευτυχή κατάληξη αυτή με την υπογραφή της κυρίας Φωτονιάτα, που είναι η υπεύθυνη διαχειρίστρια εκ μέρους του κράτους, της κυβέρνησης του συγκεκριμένου προγράμματος, του ΜΕΠΕΡΕΑ. Και να έχοντας δει βέβαια την εισήγηση, να μην αναφερθώ αναλυτικά και σπαταλάω και τον χρόνο σας και τον χρόνο όλου μας, να πω μόνο ότι η συγκεκριμένη πρόταση και άρα και η ένταξη έχει 4 υποέργα. Ένα υποέργο είναι η γνωστή σύμβαση που έχουμε με τον εργολάβο για την έκταση του ΧΙΤΑ, το καθαρό να το πούμε έτσι έργο. Το δεύτερο υποέργο είναι η εξαγορά των εδαφικών εκτάσεων. Έχει υπάρξει μια παλωτρίωση εκεί. Έχουν τελεσιδικήσει οι δικαστικές αποφάσεις, άρα μπορούν να αποδοθούν τα χρήματα και θα δοθούν τα χρήματα μέσα από το πρόγραμμα. Το τρίτο υποέργο είναι ένα νέο έργο διαχείρισης της εγκατάστασης επεξεργασίας τραγκισμάτων ύψους 700.000 ευρώ. Είναι η ένταξη. Αυτή την περίοδο που μιλάμε γίνονται οι αναλυτικές προμετρήσεις και τα τεύχη νομοπράτησης ώστε να βγει στον αέρα, να γίνει ένας διαγωνισμός για την υλοποίηση αυτού του έργου. Και το τέταρτο υποέργο είναι ένας τεχνικός σύμβουλος που τώρα πια μας δίνει το δικαίωμα, η πρόσκληση να προσλάβουμε πάλι με διαγωνιστική διαδικασία ώστε να μας βοηθήσει στην υλοποίηση του έργου. Άρα, με την απόφαση ένταξη στην οποία εισηγούμε σήμερα να αποδεχτούμε, την τροποποίηση του προϋπολογισμού που θα ακολουθήσει συνέχεια, γιατί πολύ γρήγορα το Υπουργείο έτρεξε τις διαδικασίες και έκανε και μια πρώτη κατανομή χρημάτων στο ύψος του 10% του ποσού της ένταξης, δηλαδή 326.000, το οποίο η κυρία Αντιδήμαρχος, συνάδελφος, θα εισηγηθεί μετά στην τροποποίηση. Άρα μπορούμε άμεσα, και το ίδιο έχει κάνει η υπηρεσία αυτή, η τεχνική υπηρεσία με τον Σένα Φωτοδαβή του Γερασκλή, έχουμε καλέσει τον εργολάβο να έρθει να εγκατασταθεί, να προχωρήσει τις εργασίες και ταυτόχρονα να προχωρήσουμε τους διαγωνισμούς, όπως είπα, για τις υπόλοιπες δράσεις. Να πω επίσης ότι η ένταξη, έχουμε δεσμευτεί γι' αυτό, είναι ολοκλήρωση του έργου, είναι ημερομηνία 16 Ιανουαρίου του 2019, δηλαδή σε ένα χρόνο από σήμερα, να έχουν παραδοθεί όλες οι εργασίες και τα υποέργα, τα νεότερα που αναφέρθηκα προηγουμένως. Υπάρχουν ευθύνες, κύριε Πρόεδρε.
Και εσείς εδώ κάει και άρπαξε μία φωτιά και μας σύρατε να κάνουμε συνεδριάσεις και φωνάζατε λες και ήμασταν εγκληματίες. Και εδώ μιλάμε, διακυβεύεται όλη η τουριστική υποδομή του νησιού και τα εκατομμύρια παρελάζουν. Και εσείς καλύψατε πλήρως τον εργολάβο και μου λέτε εμένα ότι κάνατε και το καλύτερο δυνατό. Ποιο προσπαθείτε να πείσετε? Σας παρακαλώ, δεν σας ποιον αφελή προσπαθείτε να πείσετε? Την τοποθέτησή σας. Λέω λοιπόν το εξής. Τα 3.129.000 ευρώ πρέπει να έρθουν στο ταμείο. Αυτό όμως, για να συνεχίσει η προσπάθεια, αυτό όμως καθόλου, και αυτή είναι το ναι μας σε αυτή την αποδοχή της πράξης αυτής, είναι αίσθημα ευθύνης, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριε Πρόεδρε. Είναι αίσθημα ευθύνης απέναντι στον τόπο. Είναι υποχρέωση στοιχειώδης. Γι' αυτό λέμε ναι, χωρίς όμως αυτό να σημαίνει ότι θα αφήσουμε στο απειρόβλητο και στο ακαταλόγιστο όλο αυτό που διημήθη επί των ημερών σας από την πρώτη μέρα που αναλάβατε. Από την πρώτη στιγμή που αναλάβατε. Εγώ πραγματικά σας έχω ξαναπεί, δεν πείθομαι όσο ωραία και να τα λέτε. Υπάρχουν στοιχεία. Καμία απόφαση που πήραμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο δεν υλοποιήσατε. Ήταν προδιαγεγραμμένο. Κυρία Ρούφα, σας παρακαλώ, ολοκληρώστε. Αν δεν καταλαβαίνετε, τελείωσα. Έχετε υπερβεί. 7 λεφτά έχετε πάρει. Και η ασυλία. Σας παρακαλώ. Περισσότερο από τον εισηγητή. Τι να κάνω. Επαναλαμβάνετε πράγματα που είπατε. Η ασυλία. Σας παρακαλώ πολύ. Αρθεί, κύριε Πρόεδρε. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Ρούφα. Το θέμα πασίγνωστο. Ψηφίζομαι ναι, καθώς αναφορά στην ένταξη αυτής της επεμβάσεως που έχει σχέση με την επέκταση του λεγόμενου Χιτάτζη Νησουκό. Τώρα εμένα τι με εξένησε? Το κλείσιμο της εισηγήσεως του κυρίου Αντιδημάρχου ότι για τον Δήμο της ΚΟ το θέμα παραμένει ανοιχτό και τώρα που θα πάμε στη νέα φάση όλα αυτά τα συζητούμενα κατά καιρούς θα έρθουν προς έρευνα. Θεωρώ απαράδεκτο, μα τελείως απαράδεκτο, να είναι τόσο οφθαλμοφανής η καταστροφή και οι ευθύνες από ό,τι συζητήσαμε στο Δημοτικό Συμβούλιο περίπου να έχουν προσδιοριστεί και να μην έχει φτάσει η στιγμή της επεμβάσεως των αρμοδίων αρχών. Εζήτησε σε προηγούμενη συζήτηση επί του θέματος να γίνει ό,τι κάνουν όλοι οι ιδιώτες ή το δημόσιο. Όταν συμβαίνει κάτι, κύριε Πρόεδρε, καλούν τον εμπειρογνώμονα. Ξέρετε, εμπειρογνώμονας είναι μια επίσημη λίστα την οποία συντάσσει το τεχνικό επιμελητήριο για τις διάφορες δραστηριότητες και από αυτούς καλούνται κάποιοι, είτε είναι πρόσωπα φυσικά είτε είναι εταιρείες, να αποφανθούν. Και βάσει αυτών ξεκινάει να γίνεται και η κατανομή των ευθυνών. Τόσο καιρό και να μην έχω κάνει αυτό το απλούν, το στοιχειώδες, που είναι μια υπόθεση όρου του νησιού. Μιλήσαμε τόσο καιρό μόνο για την Κέφαλο. Να έπαψε πια να ισχύει το Κέφαλο σκαδάμινο τη μάχη επιλίας παιδιού. Το είναι όρο το νησί. Γιατί δεν εκλείθη ένας εμπειρογνώμος? Γιατί δεν μπήκε στη μέση ένας εισαγγελέας? Εδώ για ένα τροχείο και μπαίνει ο εισαγγελέας. Όχι για 8 στρέμματα που κατεβυθίστησαν. Περνάμε συχνά. Εγώ περνάω εσκεμμένος. Καραβανσερά η υπόθεση. Ο δε γείτον της εγκαταστάσεως του Χιτά που κάνει την ανακύκλωση, θέλετε κάποιος που υπέδειξε αυτά που λέμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, ξύλιτα και κέρα με τάκτος ερημένη τα υποεπεξεργασία αντικείμενα και κάπως τα μάζεψε. Άρα και εκείνο είναι ένας δεύτερος επιφανειακός Χιτά. Ζημία, εστία, εστία μολύνσεως, ρυπάνσεως. Πότε θα επέμβουμε? Καλό είναι να επεμβαίνουμε στις παραλίες, καλό είναι να επεμβαίνουμε στα προδρομικά, καλό σε θέματα, κύριε Πρόεδρε, σαν το Χιτά, που δεν πρέπει καν να είναι θέματα αντιθέσεων. Ποιος ευθύνεται για αυτό το πράγμα? Ήρθε ο απομηχανής Θεός, έγινε σεισμός, μήπως έπεσε από το σεισμό, κύριε Υπουργέ? Όχι, δεν έπεσε από το σεισμό. Πόσα εκατομμύρια ευρώ δαπανήθηκαν? Από πού βγήκαν αυτά τα χρήματα? Αυτές είναι απλές ερωτήσεις που κάνει ο κοινός δημότης. Από την τσέπη του βγήκαν τα αυτά τα χρήματα. Λοιπόν, αξιώνω προσωπικά, στο όνομα πραγματικά του δημότη ο οποίος φορολογείται,
αυτός ο οποίος ευθύνεται για αυτή την κατάρρευση να τεθεί ενώπιον της δικαιοσύνης. Απλά και εξάστερα πράγματα. 4 χρόνια διοικείται τον τόπο. Και όχι μόνο αυτό, αλλά κατά τα λεγόμενα του Χατζηκαλίμιου, του κύριου Χατζηκαλίμιου, με συγχωρείτε για τον ελληνικό, μας λέει ότι ο ίδιος εργολάβος, εξαιτίας του, δηλαδή είναι καταφανείς οι ευθύνες του, δεν είμαι δικαστήριο, εσείς πρέπει να το κινήσετε να τον πάτε στα δικαστήρια, όχι μόνο δεν θα έχει ευθύνες, αλλά θα πάρει ξανά ένα έργο. Κύριε συνάδελφε, συμπληρώστε 5 λεπτά. Και άλλο ένα, την ανοχή σας. Των 3.200.000 ευρώ. Το μόνο καλό είναι ότι το Υπουργείο αντέδρασε πολύ γρήγορα. Αυτό πρέπει να το... και δεν το λέω ως κυβερνητικός. Ο κύριος Χαρίτσης έδρασε πολύ γρήγορα. Νομίζω ότι και σε δελτίο τύπου το αναγνωρίζετε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, ένα είναι το ζήτημα του κυρίου εργολάβου. Δεν ξέρω εσείς κατά πόσο, δηλαδή, αλήθεια σας εμπνέει εμπιστοσύνη ο συγκεκριμένος εργολάβος? Σας εμπνέει μετά από αυτό το πράγμα, εμπνέει σε κανένα εμπιστοσύνη? Εσείς δηλαδή, αν τον παίρνατε και σας έκανε μια δουλειά, μετά θα τον ξαναπαίρνατε για να σας κάνει μια επέκταση του σπιτιού σας? Απλά ερωτήματα. Όχι πολιτικά, απλά. Λοιπόν, η λογική, η απλή λογική και η λογική που προσπίζει την κοινή λογική και το συμφέρον είναι όχι. Λοιπόν, να βρούμε έναν τρόπο νομικά τεκμηριωμένο να προσφύγουμε εκεί που πρέπει, ούτως ώστε αυτός ο άνθρωπος να μην ξαναπάρει το έργο. Απλά και ξεκάθαρα πράγματα. Και να πάμε με νέες διαγωνιστικές διαδικασίες εκεί που πρέπει. Και να απευθυνθούμε, κάνουμε έναν διαγωνισμό, να έρθει ένας αξιόπιστος άνθρωπος να μας παρεδώσει ένα αξιόπιστο έργο πάνω στο οποίο. Μάλλον το οποίο το έχει ανάγκη η ΚΟΣ αυτή τη στιγμή, γιατί δεν μπορούμε να πάμε με τη φραπό των 2 εκατομμύριων αφήξεων το έτος χωρίς να έχουμε, χωρίς να έχουμε χιτά. Ότι οτιδήποτε έρχεται προς υπογραφή και σύμβαση πρέπει να έχει μέσα το στοιχείο της σύμπραξης με το ιδιωτικό κεφάλαιο. Βέβαια, είναι σκανδαλώδες ότι έρχεται ο εργολάβος που μέχρι σήμερα υπάρχει εκεί και ξανά υπογράφει μια νέα σύμβαση, αλλά πάλι ο ίδιος κύκλος θα συμβεί. Πάλι στο ίδιο αποτέλεσμα θα έρθουμε. Άρα, λοιπόν, εμείς λέμε ότι εχθές έπρεπε να έχει φτιαχτεί αυτό, προχθές, και προφανώς να επιμεριστούν και οι ευθύνες εκεί που πρέπει. Σε αυτόν που φταίει για την κατάσταση του ΧΙΤΑ. Δεν μπορούμε όμως να υπερψηφίσουμε μία τέτοια λογική που συνεχίζει, ανακυκλώνει, χωρίς το όφελος της ανακύκλωσης, ανακυκλώνει την ίδια λογική. Η δική μας πρόταση, η οποία θα μπορούσε να είτε να αποτρέψει είτε να μειώσει τέτοιου είδους προβλήματα, κινείται σε μία διαφορετική πολιτική κατεύθυνση, η οποία λέει ότι θα μπορούσαν όλα αυτά τα έργα να γίνονται κάτω από έναν κεντρικό σχεδιασμό, με έναν κρατικό φορέα, ο οποίος θα μπορούσε να χρηματοδοτήσει, να έχει εργαζόμενους μόνιμους με εργασιακά ασφαλιστικά δικαιώματα, που να προστατεύει πραγματικά το περιβάλλον και όλες τις συνθήκες των κατοίκων που ζουν γύρω στην περιοχή. Επίσης, λάβετε υπόψη, και κλείνω με αυτό κύριε Πρόεδρε, ότι τη στιγμή που δίνονται εκατομμύρια ευρώ μέσα από τέτοιου είδους συμβάσεις και εργολαβίες, να το πούμε έτσι κοινά, δεν δίνεται ή έχει μειωθεί τρανταχτά η χρηματοδότηση προς τους Δήμους, προς εμάς δηλαδή, για απόκτηση νέων εξοπλισμών, για εργαζόμενους που μπορούν να συνεισφέρουν προς αυτό το έργο. Δηλαδή, το τελευταίο παράδειγμα είναι για να ενισχύσει την επιχειρηματολογία που σας είπα προηγουμένως, ότι δεν μπορούμε παρά να καταθέσουμε τη δική μας πρόταση, αποφεύγοντας να ενισχύσουμε την λογική που έρχεται μέσα από αυτή την πρόταση και τις συμπράξεις μέσα από αυτές τις εντάξεις των έργων. Θα πρέπει να κινηθεί η διαδικασία, διότι είναι να μπορέσουμε να εμφανιστούμε στον κόσμο, διότι η κατάσταση που επικρατεί στον χώρο του ΧΙΤΑ είναι απερίγραπτη και όσον αφορά το χώρο της διαλογής και στο χώρο της απόρριψης των απορριμμάτων. Επιμένουμε και θεωρούμε ότι είναι καθήκον δικό σας να
ελέγξετε τον εργολάβο και όχι να το αναθέσουμε και νέο έργο. Σε αυτό είμαστε τελείως αντίθετοι. Στην διαδικασία, κυρίες και κύριοι, διαπραγμάτευσης της κυβέρνησης για την παραμονή των μειωμένων συντελεστών του ΦΠΑ και της εφαρμογής του μεταφορικού ισοδύναμου, αναφέρθηκε σε συνέντευξη τύπου στην ΚΟ, βουλευτή του Δεκανήσου Ηλίας Καματερός, κάνοντας λόγο για πιλωτική εφαρμογή με προοπτική το σχεδιασμό και την εφαρμογή ενός ολοκληρωμένου νόμου που να ωφελεί όλα τα νησιά και να επιδοτεί τις μεταφορές και των εμπορευμάτων. Απαντώντας τώρα στα ερωτήματα που τέθηκαν, έδωσε διευκρινήσεις για το τεχνικό μέρος και την εφαρμογή του μεταφορικού ισοδύναμου, πιθανά και αναδρομικά από την 1η Ιουλίου. Διέψευσε κατηγορηματικά ότι η διατήρηση των μειωμένων συντελεστών του ΦΠΑ συνδέεται με τις συμφωνίες για το μεταναστευτικό με τους Ευρωπαίους εταίρους και επανέλαβε ότι αναλαμβάνει την ακύρωση, την ευθύνη για την διαδικασία ακύρωσης του ΦΕΚ για τη δημιουργία hot spot στο Λινοπότη. Παραδέχθηκε την γραφειοκρατική καθυστέρηση για την ολοκλήρωση των διαδικασιών για την ανάθεση του έργου του λιμανιού και την έναρξή του, αποφεύγοντας να προσδιορίσει τον χρόνο που θα ξεκινήσει το έργο, καθώς, όπως δήλωσε και ο ίδιος, δεν θα ήθελε να διαψευστεί ακόμα μια φορά, τη στιγμή που οι διαδικασίες καθορίζονται από τις αποφάσεις ακόμα και οργάνων όπως του Ελεκτικού Συνεδρίου. Απάντησε και για την αντικατάσταση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΒΑΚΟΥΦ και για το αν συνδέεται αυτό με την ανάθεση των έργων και μελετών αποκατάστασης των μουσουλμανικών μνημείων που επλήγησαν από το σεισμό. Απάντησε επίσης και για τα θέματα που αφορούν τις εκκλησίες και την διαδικασία για την έναρξη των έργων αποκατάστασης. Στην διαδικασία διαπραγμάτευσης της κυβέρνησης για την παραμονή των μειωμένων συντελεστών του ΦΠΑ και την εφαρμογή του μεταφορικού ισοδύναμου, αναφέρθηκε σε συνέντευξη τύπου στην ΚΟ, βουλευτής Δωδεκανήσου Ηλίας Καματερός, κάνοντας λόγο για πιλωτική εφαρμογή με προοπτική τον σχεδιασμό και την εφαρμογή ενός ολοκληρωμένου νόμου που να ωφελεί όλα τα νησιά και να επιδοτεί και τις μεταφορές των εμπορευμάτων. Απαντώντας τώρα στα ερωτήματα που τέθηκαν, έδωσε διευκρινήσεις για το τεχνικό μέρος της εφαρμογής του μεταφορικού ισοδύναμου, πιθανά και αναδρομικά από την 1η Ιουλίου. Διέψευσε κατηγορηματικά ότι η διατήρηση των μειωμένων συντελεστών του ΦΠΑ συνδέεται με τις συμφωνίες για το μεταναστευτικό με τους Ευρωπαίους εταίρους και επανέλαβε ότι αναλαμβάνει την ακύρωση του ΦΕΚ για τη δημιουργία hot spot στο Λινοπότη. Παραδέχτηκε την γραφειοκρατική καθυστέρηση για την ολοκλήρωση των διαδικασιών για την ανάθεση του έργου του λιμανιού, αποφεύγοντας ωστόσο να προσδιορίσει τον χρόνο έναρξής του, καθώς, όπως δήλωσε και ο ίδιος, δεν θα ήθελε να διαψευστεί ακόμα μια φορά τη στιγμή που οι διαδικασίες καθορίζονται από αποφάσεις του Ελεκτρικού Συνεδρίου ακόμα. Απάντησε και για την αντικατάσταση του Διοικητικού Συμβουλίου του ΒΑΚΟΥΦ και για το αν συνδέεται με την ανάθεση των έργων και μελετών αποκατάστασης των μουσουλμανικών μνημείων που επλήγησαν από το σεισμό. Το μεταφορικό ισοδύναμο θεωρούμε πάρα πολύ σημαντικό. Θα θέλαμε να μας πείτε πότε ακριβώς θα ξεκινήσει το μέτρο αυτό, για να ξέρει και ο κόσμος ότι θα πάω να βγάλω ένα εισιτήριο να πάω στη Ρόδο, ας πούμε, για οποιοδήποτε λόγο. Και θα γίνει αυτή η διαδικασία που είπατε. Πότε ξεκινάει αυτό, για να αντιληφθεί ο κόσμος καλά. Και δεύτερον, ένα σχόλιο θα ήθελα για τον ΦΠΑ που είπατε ότι θα παραμείνει. Ένα σχόλιο για την αντίδραση των πέντε δημάρχων ότι τα νησιά στα οποία παρέμεινε το 17% υπήρχε κάποιος λόγος λόγω του μεταναστευτικού. Ωραία. Η σύνδεση με το μεταναστευτικό. Ναι. Πολύ σωστά, γιατί απασχολούν τον κόσμο αυτά τα ερώτημα. Κοιτάξτε, το μεταφορικό ισοδύναμο, είχαμε πει, υπήρχε δέσμευση ότι θα εφαρμοστεί από την 1η Ιούλη. Η υπουργική απόφαση έπρεπε να είχε βγει. Υπήρχε μια καθυστέρηση γιατί την βλέπανε σε τεχνικές λεπτομέρειες. Οι τελευταίες πληροφορίες μου και χθεσινές είναι ότι μάλλον τη Δευτέρα θα βγει. Ότι η πλατφόρμα θα είναι έτοιμη από τις 10 του μήνα, τώρα δηλαδή σε λίγες μέρες. Μέσα Ιούλη ξεκινάει ο κόσμος. Και θα ισχύσει και αναδρομικά. Θα προσπαθήσουμε να ισχύσει. Τώρα αυτό θα δούμε πώς θα γίνει. Αλλά δεν... Το μεταφορικό ισοδύναμο. Έτσι όπως προκύπτει με το σχέδιο της εφαρμογής του κ. Καματέρα, έστω και πιλωτικά, προκύπτει ότι το κράτος ουσιαστικά δεν επιδοτεί τον πολίτη. Επιδοτεί ξανά τους υποκλειστές. Διότι η τακτική του να πληρώνει το αντίτιμο του εισιτηρίου ολόκληρο στο γραφείο. Και από εκεί και πέρα μπαίνει στο τάξης για να παίρνει από τον προϋπολογισμό του τελικά του τα λεφτά που βάλει. Την επιστροφή της διαφοράς που το προβλέπετε είναι λίγο άδωρο, αν μου επιτρέπετε. Εξηγήστε μας γιατί δεν... Κι αν στο σχέδιο, το ολοκληρωμένο που λέτε ότι θα πει για το μεταφορικό ισοδύναμο, προβλέπετε επιτέλους αυτό το πράγμα να μην έχει να κάνει με τον εθνικό κορβανά, με τον προϋπολογισμό του κράτους, με την φορολογία που πληρώνουν οι πολίτες, αλλά επιτέλους να φορολογηθούν
οι υποκλειστές και αυτοί να το επιδοτήσουν. Έτσι κι αλλιώς, όταν εσύ αγάζουν άλλωστε λεφτά. Αν περιμένεις να επιδοτήσουν οι υποκλειστές. Μαρία, δεν είναι έτσι. Δηλαδή, ο εφοπλιστής, αυτό που έπαιρνε, αυτό θα παίρνει. Γιατί πάνε τα λεφτά στον εφοπλιστή? Αντίθετα, θα πηγαίνουν, η διαφορά αυτή του μεταφορικού εισοδήματος θα πηγαίνει στο λογαριασμό του νησιώτη. Ο εφοπλιστής αυτά έπαιρνε, αυτά παίρνει. Και μάλιστα προτιμήσαμε αυτή τη λύση, γιατί στις μελέτες που γίνανε, και την κύρια ευθύνη την είχε αναλάβει το Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και έγιναν και συζητήσεις με όλους τους φορείς, και επιμελητήρια και τοπική αυτοδιοίκηση, θέλαμε ακριβώς το αντίθετο από αυτό που λες. Δηλαδή να μην πάνε τα λεφτά στον εφοπλιστή, τα παίρνει ο εφοπλιστής και άντε πάλι να ανέβει το ειστήριο ή να το διαχειριστεί όπως θέλει, αλλά να εξαρτήσουμε αυτήν εδώ την αύξηση του κόστους από τις εξελίξεις που θα έχουμε. Δηλαδή αν αυξηθούν τα ειστήρια και αυξηθεί αυτή η διαφορά, θα πάρει αυτή την αυξημένη διαφορά ο νησιώτης. Αυτός θα την πάρει στο δικό του λογαριασμό. Αυτό είναι καταβάλει όμως. Μα το παίρνει πίσω. Αυτό λέμε. Μαρία, για να το καταλάβουμε. Για να το καταλάβει ο κόσμος. Κράτος στα δικά μας. Περίμενε. Με αυτή την έννοια, εντάξει. Το κράτος πληρώνει τα πάντα. Και τους γιατρούς πληρώνει το κράτος και εμείς τους πληρώνουμε. Μαρία, για να γίνει κατανοητό στον κόσμο. Δίνεις 30 ευρώ για να πας σε ένα μέρος, σε ένα νησί που με την ίδια απόσταση στη στεριά θα έδινες 20. Τα δίνεις τα 30 που βγάζεις το ειστήριο, αλλά το δεκάρικο θα σου πάει στο λογαριασμό. Άρα πόσα έδωσες? 20 ή 30. Μισό λεπτό. Όχι όλοι. Ένας. Και είναι ακατάσχετο. Για τα ΦΕΚ. Είχα αναλάβει εγώ την ευθύνη. Και θα το κάνουμε. Μάλιστα, εγώ δεν είχα δει καλά και το ΦΕΚ. Όταν λοιπόν το πήρα και το είδα, επειδή ήταν απόφαση που δεν αναφερόταν μόνο στην ΚΟ και ήταν και για όλα τα άλλα κτλ., έχει μια γραφειοκρατία. Είμαι σε συζήτηση με το Υπουργείο, γιατί είναι συναρμόδια πολλά Υπουργεία. Πρέπει να είναι επισπεύδων το εσωτερικών ή το μεταναστευτικής πολιτικής, γιατί τότε είχε υπογράψει το εσωτερικών, τώρα έχει γίνει το μεταναστευτικής πολιτικής. Με άλλα λόγια, έχω αναλάβει, είναι γραφειοκρατικό το θέμα. Για μένα είναι τελείως τυπικό και δεν έχει σημασία, αλλά όπως το είπες, επειδή μπορεί συμβολικά να έχει μια αξία, θα το κάνουμε. Εντάξει, για μένα είναι καθαρά συμβολικό. Εντάξει. Πήρα προσωπικά την ευθύνη. Θα το κάνουμε. Αλλά έχουμε μπερδέψει τη γραφειοκρατία. Όπως και σε άλλα ζητήματα, όπως είναι με τις παραχωρήσεις κτλ. Αν είχαμε χρόνο να τα λέγαμε. Δυστυχώς έχουμε τη γραφειοκρατία. Τώρα για το πολύ καλά ότι οι διαδικασίες όσον αφορά τη διοίκηση του ΒΑΚΟΥΦ και τη λειτουργία τους προβλέπονται από κάποια πολύ παλιά νομοθεσία, η οποία είναι απαρχαιωμένη και θέλει αλλαγή. Αυτό εδώ το κοιτάζουμε. Έτσι μια γενική αναφορά. Έχει σχέση όμως με αυτά που λέμε, γιατί όταν διορίστηκε η νέα διοίκηση, η πρόθεση ήταν και οι εντολές από το Υπουργείο, το οποίο είναι υπεύθυνο, την αποκεντρωμένη διοίκηση και το Υπουργείο Παιδείας, αυτή είναι υπεύθυνη, οι εντολές ήταν να λειτουργήσει όσο το δυνατόν με μεγαλύτερη διαφάνεια και για τους σκοπούς για τους οποίους υπήρχε. Αυτό σε κάποια φάση κρίθηκε ότι δεν γινότανε και έγινε πρόωρα η αντικατάσταση και όχι στην ώρα της. Και γιατί είχαμε το σεισμό, είχαμε τις μελέτες που έπρεπε να γίνουν και έπρεπε να γίνουν με κάθε διαφάνεια. Εκεί λοιπόν κρίθηκε ότι δεν ακολουθήθηκαν αυτές οι διαδικασίες που θα έπρεπε και γι' αυτό έγινε και η αντικατάσταση. Δηλαδή τα έργα που έγιναν μέχρι την δική της προηγούμενης διοίκησης, παραδείγματος χάρη, η αναστήλωση του, η αναστήλωση, η υποστήριξη του περμένους της του Πλατάνου, είναι στον αέρα αυτές τις συμβάσεις? Ό,τι έχει συμφωνηθεί προχωράει. Εννοείται. Ό,τι έχει συμφωνηθεί προχωράει.
και οι μελέτες ακόμα έτσι όπως έγιναν, προχώρουν. Για τις οικοσκευές. Ναι, γιατί είχα μια επικοινωνία και με τον Στέφ. Όταν πληροφορήθηκα ότι υπήρχε αυτό το πρόβλημα της φορολογικής ενεμοιότητας για τους συμπολίτες μας για πάρουν τις οικοσκευές, επικοινώνησα με τον υπεύθυνο των οικονομικών του Δήμου, τον κύριο Αυγουλά, που μου είπε ότι υπήρχε μια ερμηνεία από τους νομικούς του Δήμου ότι υπήρχε ασάφεια, και έχω συνεννοηθεί με τον κύριο Σκουρλέτη αν θα έβγαινε εγκύκλιος που να το ξεκαθάριζε ή αν θα γινόταν μια τροπολογία, για να μην μπλεχτούμε σε νομικές τώρα ερμηνείες. Θα σας πω, για να μην μπλεχτούμε σε ερμηνείες διάφορες τώρα, περιμένουμε νομικούς συμβούλους και τα λοιπά, με αφορμή που συζητάμε αυτή τη στιγμή το νομοσχέδιο πληστέρνης του Υπουργείου Εσωτερικών, έχουμε συνεννοηθεί με τον κύριο Σκουρλέτη και τη Δευτέρα θα έρθει τροπολογία στο νομοσχέδιο αυτό που θα ξεκαθαρίσει το θέμα για να μην υπάρχει καμία αμφισβήτηση πάνω σε αυτό. Μας ενδιαφέρει πάρα πολύ το λιμάνι. Το παρακολουθώ συνέχεια σε ποια φάση βρίσκεται. Χθες χρειάστηκε να πιέσω για να βγει γρήγορα το πρακτικό, γιατί ακόμα δεν μας έχει δώσει η Επιτροπή 3 εβδομάδες μετά το διαγωνισμό το πρακτικό ότι κατοχυρώνεται στην τάδε εταιρεία. Πρέπει να γίνει αυτό, θα γίνει αυτές τις μέρες, έχω πιέσει πάρα πολύ. Μετά ή έχει περάσει το στάδιο? Όχι, όχι, είναι εντάξει. Μετά πρέπει να περιμένουμε το ελεγκτικό συνέδριο που κάνει και αυτό 1,5 μήνα, να το πιέσουμε όσο γίνεται πιο πολύ, ώστε να είμαστε έτοιμοι μετά να γίνει η εγκατάσταση του εργολάβου. Τα χρήματα έχουν... Δεν θέλω να σας πω πάλι ημερομηνία, γιατί είδατε, λέω... όταν συζητάγαμε με το Στάτη, του έλεγα, να, τη Δευτέρα, ξέρω εγώ, βγαίνει ο εργολάβος, και εγώ νόμιζα ότι ήταν έτοιμος, τώρα μου λένε ακόμα δεν έχει βγει το πρακτικό. Για τις εκκλησίες. Για τις εκκλησίες υπήρχε μια καθυστέρηση λόγω των τεχνικών υπηρεσιών της περιφέρειας που έστειλαν τις μελέτες απάνω, ζήτησαν από το Υπουργείο πώς τα στοιχεία για το έκανε το Πανεπιστήμιο για να εκκλησίας. Τις μελέτες που έκανε η Εκκλησία και πλήρωσε η Εκκλησία. Η Εκκλησία πλήρωσε τις μελέτες για να μην καθυστερεί. Όχι, όχι. Η Εκκλησία έκανε τις μελέτες, τις έδωσε στην περιφέρεια. Η περιφέρεια ως όφιλε ανάλαβε για να κάνει να πάρει τις απαραίτητες εγκρίσεις και να κάνει το διαγωνισμό. Δεν έχουν γίνει ακόμα. Το παρακολουθούμε και πιστεύω ότι όσο μπορούμε να βοηθήσουμε, θα βοηθήσουμε. Έχει αναλάβει η περιφέρεια. Να περάσουμε, κυρίες και κύριοι, τώρα στις πολιτιστικές μας ειδήσεις και αρχίζουμε από τις καλοκαιρινές εκδηλώσεις των παιδικών σταθμών του Δήμου της ΚΟ. Ο παιδικός σταθμός της Κεφάλου παρουσίασε χθες την παράσταση με τίτλο «Όχι σκουπίδια στο βυθό, θέλουμε σπίτι καθαρό». Στις 7 η ώρα στον χώρο του σχολείου. Τα μικρά παιδιά αναπαριστώντας ένα θαλάσσιο περιβάλλον με τα ψάρια του που έχει μολυνθεί από τα σκουπίδια που ασυλλόγιστο ο άνθρωπος πετάει στη θάλασσα, έστειλαν ένα χαριτωμένο αλλά και ηχηρό μήνυμα για την προστασία του περιβάλλοντος. Καλοκαιρινή μας γιορτή
Πριν ξεκινήσουμε, να ευχαριστήσουμε για την τιμή που μας έκανε ο πατήρ Στέφανος, τον πρόεδρο του ΔΟΠΑΣ, κύριο Ζερβό Μανώλη, και όλα τα στελέχη του, τη Δημοτική Κοινότητα Κεφάλου και τα μέλη αυτής, και τον πρόεδρο κύριο Καματερό Γιάννη, τον Πολιτιστικό Σύλλογο Άγιο Νικόλαο για την παραχώρηση της μικροφωνικής, το εκπαιδευτικό και βοηθητικό προσωπικό και τον Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του Παιδικού Σταθμού για την άψογη συνεργασία και προσφορά του όλη τη σχολική χρονιά. Και τέλος, όλους εσάς που μας τιμήσατε με την παρουσία σας. Σήμερα, τα παιδιά θα μας μεταφέρουν στο μαγικό κόσμο του βυθού. Θα μεταμορφωθούν σε ψάρια και θα μας εκφράσουν τα παράπονά τους για τη μόλυνση της θάλασσας. Μια μόλυνση που εμείς οι άνθρωποι πρέπει να σταματήσουμε να προκαλούμε για το καλό όλων μας. Ευχόμαστε να περάσετε καλά, ευχόμαστε καλό καλοκαίρι σε όλους και καλές βουτιές σε καθαρές θάλασσες. Για πέστε, κορίτσια, πώς ήταν, ε? Μια χαρά. Να κάνουμε ένα τελικό ή δεύτερο, κάτι πέρα.
να φύγουμε από εδώ. Πανέρα ρε, μην φοβηθείς, και σε ψαράκι μη τ' αρνηθείς. Είχαμε ένα σκουπίδι εδώ, σαν να μη με φτάνε μόνο αυτό. Ρίξανε κι άλλο μες στο βυθό.
Είναι μπαμπόνι με γονιμάκια, μουστά και κόκκινο σώμα, φιλινή και άτομα γουλά. Wow.
Ένα. Thank you.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ, να χαίρεστε τα παιδάκια σας και καλό καλοκαίρι σε όλους. Θα φωνάζω ένα-ένα παιδάκι τώρα, έχει ο σύλλογος κάποια δωράκια για σας και θα σας φωνάσω να τα παίρνετε. Κάποιος από το σύλλογο να έρθει για να τα δίνουμε. Ωραία ήταν η κορίτσια. Πάρα πολύ ωραία όλα, κάνεις και πάλι. Όχι και όλα, αφού σας άκουγα εγώ. Κάνατε κριτική. Ναι, ναι. Μα όλα καλύτερο. Εσύ τα παιδιά τα είπανε λίγο πιο καλά. Καλύτερα εκπαιδευτήκανε κάπου. Η διαιτησία τα είπε καλύτερα. Αυτή η κανένα. Αυτή η κορκόρ. Α, για να δω. Νάκη. Και με την κυτρή. Με την κίτρινη φλούζα είναι... Γιονυσία! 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 Γιάννη! Γιάννη! Κοίτα η Δήμητρα! Δήμητρα! Να δούμε τώρα τις υπόλοιπες εκδηλώσεις, κυρίες και κύριοι, των Ιπποκρατίων 2018 που τις διοργανώνει ο ΔΟΠΑΒΣ. Και να ξεκινήσουμε από την Κυριακή, ο χορός των μεταφιεσμένων, μια θεατρική παράσταση για παιδιά από το Hippo Theater Group της Λέσχης Lions Ιπποκράτης, που θα πραγματοποιηθεί στο θεατράκι στο Ζιπάρι. Δευτέρα τώρα, 9 του μήνα, έκθεση ζωγραφικής 50 Τούρκων καλλιτεχνών στο Ιστορικό Λογογραφικό Μουσείο στο Χάνι, με ώρα έναρξης των εγγενείων στις 7 το απόγευμα. Την Τρίτη στις 9 το βράδυ, το Χρυσαφένιο Κουκούτσι, διαδραστική βιβλιοπαρουσίαση για παιδιά από τον Παναγιώτη Δημητρόπουλο στο Θεατράκι της Καρδάμενας. Την Τετάρτη στις 7.30 το Χρυσαφένιο Κουκούτσι, όπως είπαμε, θα μεταφερθεί στην πλατεία Κονίτσης στις 7.30 το απόγευμα. Και το πρόγραμμα συνεχίζεται με το εκπαιδευτικό δημιουργικό τις δημιουργικές δραστηριότητες του παραρτήματος ΚΟ της Ένωσης Γυναικών Ελλάδας στο Λαχρωτικό Μουσείο στο Χάνι. Το Σάββατο στις 8 στην Κέφαλο, όπως παλιά, μουσικοχορευτική παράσταση, η οποία θα πραγματοποιηθεί στο θεατράκι στην Τσιγκούρα. Η ετήσια συνάντηση των υποτρόφων του Ιδρύματος Λοχαγού Φανουράκη, αφιερωμένη στη μνήμη του Διογέννη και Σοκράτη Φανουράκη, πραγματοποιήθηκε σήμερα στο ξενοδοχείο Καράβια. Και τα λέω κάθε φορά για να εμπλουτιστώ στον κόσμο πώς είναι αυτού του είδου τα ιδρύματα και τι είναι ακριβώς το ίδρυμα του Σοκράτη Φανουράκη. Εγώ προσωπικά που μου ανέθεσε την ευθύνη της Προεδρίας και το Διοικητικό Συμβούλιο, κάνουμε ό,τι μπορούμε, ώστε να ανταποκριθούμε σε αυτό το ρόλο και είμαστε ανοιχτοί στην κοινωνία για οποιαδήποτε, αν θέλετε, βοήθεια που θα είναι και θα προβλέπετε βέβαια από το καταστατικό. Υπό την έννοια αυτή, θα ήθελα επίσης να πω ότι θα έπρεπε σήμερα να είναι εδώ και ο Δήμαρχος για να δούμε εάν μπορούμε να δώσουμε περισσότερα, επαναλαμβάνουμε στα πλαίσια του καθολικού ή κυρίως να συνεργαστούμε για τη βοήθεια των αξιοπαθών, γιατί και ο Δήμος έχει υπηρεσίες. Βεβαίως ευχαριστώ που έστειλε πρόσωπο, αλλά εγώ θα ήθελα να είναι και ο Δήμαρχος εδώ, διότι επαναλαμβάνω, αυτού του είδους τα ιδρύματα θέλουν προστασία, προστασία από την κοινωνία. Και υπόσχεση δική μου είναι ότι θα κάνουμε ό,τι μπορούμε, ώστε να διαβληθεί όσον αφορά το καταστατικό, η δυνατότητά του να δίνει περισσότερα από όσα σας ανέφερα σήμερα. Στην προαναφερθήσα αίτησή του προς το 5ο τάγμα της δεύτερης αξιαρχίας, ο Διογέννης Φανουράκης γράφει ότι επέλεξε το στρατιωτικό επάγγελμα με μοναδικό σκοπό να συντελέσει στην απελευθέρωση της προσφυλούς του διαιτέρας πατρίδος κατεχομένης υπό τον Ιταλό. Η πρόθεσή του δικαιώθηκε. Ο ίδιος όμως δεν γεύτηκε το καρπό της νίκης. Ευχαριστώ πολύ. Έχω πρώτα ένα λεπτό για να δείξουμε τα... Λοιπόν,
Αυτό που βλέπετε το πρώτο είναι το πρώτο έγγραφο από τον φάκελο ο οποίος υπάρχει στην Διεύθυνση Ιστορίας Στρατού. Όπως θα δείτε υπάρχουν μερικά ευαίσθητα κενά. Δεν είναι συμπληρωμένα, πρώτα απ' όλα έχει ένα λάθος, λέει ότι γεννήθηκε στη ΣΑΜ. Ήταν απλώς πολίτης ΣΑΜ. Αν δείτε, είναι πάρα πολύ περιορισμένα τα στοιχεία τα οποία αναφέρονται σε αυτά. Ό,τι τους είπαν οι Αμερικανοί. Δεν μπήκαν καν στον κόπο οι ελληνικές αρχές να διερευνήσουν, νομίζοντας ότι δίδονται στο παράσιμο και την μεταθανάτια προαγωγή του ότι το θέμα Φανουράκη έλεξε. Υπάρχουν πολλά και. Δείξτε, κυρία Ροζάλη, δηλαδή. Αυτά είναι τα δύο, πάλι από το αρχείο της Διεύθυνσης Ιστορίας Στρατού, είναι χαρακτηρισμένο secret ως απόρριτα, τα δύο έγγραφα των Αμερικανών, όπου λένε ακριβώς αυτά που σας είπα. Και το τελευταίο, μια απλή φωτογραφία, είναι στις πυραμίδες, είναι Έλληνο-Αμερικανοί, οι οποίοι υπηρετούσαν σε αυτή την Αμερικανική υπηρεσία, στην οποία είχε μεταταθεί ο Διογέννης ο Φανουράκης, και από εκεί, αφού υπέστη μια ειδική εκπαίδευση, ενδεχομένως έμαθε καλύτερα αγγλικά, εστάλη στην Χάγκη, όπου είχε το τέλος του. Κλείνω με το εξής. Σας έχω κουράσει. Τέτοιες μέρες, στις 5 Ιουλίου του έτους 362 π.Χ., 15 χιλιόμετρα έξω από την Τρίπολη, έλαβε χώρα μια μάχη μεγάλη ανάμεσα στους Σπαρτιάτες και στους Θηβαίους. Αρχηγός των Θηβαίων ήταν ο Επαμεινώντας. Νίκησαν οι Θηβαίοι, αλλά ο Επαμεινώντας πεθάνει. Πριν πεθάνει, όπως λέει ο Ξενοφών, τον μετέφεραν τις στρατιώτες κάτω από ένα δέντρο και κάποιος στρατιώτης εκεί έκανε τον εξής υπενιγμό. Του λέει, τι κρίμα, Επαμεινώντα, που πεθαίνει σαν τεκνός. Και ο Επαμεινώντας λέει, δεν πέθανε. Δεν πεθαίνω άτυπνος. Άφησα δύο κόρες. Τη μάχη στα Λέφρα και τη μάχη στη Μαντινή. Αν θα μπορούσε κάποιος, κυρίες και κύριοι, να ρωτούσε τον Διογέννη τι κρίμα Διογέννη πεθαίνει σαν άτυπνος, θα έλεγε χάρη στον αδελφό μου, άφησα το κύριο. Οι Έλληνες λοιπόν φεύγουν, αλλά από τους τελευταίους τους οποίους επιστρέφουν, ο τελευταίος μάλλον από τους από τους τελευταίους που επιστρέφουν στην Ελλάδα είναι ο Σωκράτης Φανουράκης το 1973, η επιστροφή στην αγαπημένη του πατρίδα. Ο ίδιος ήθελε πάντοτε να επιστρέψει και να δραστηριοποιηθεί επιχειρηματικά στο χώρο, ενισχύοντας την πατρίδα του. Και αυτός είναι και ο λόγος για τον οποίο βρισκόμαστε σήμερα εδώ, το οποίο φυσικά Καράβιο Μπιτς κλείνει και 40 χρόνια λειτουργίας. Έτσι λοιπόν δημιουργείται και φτάνουμε πλέον στον άνθρωπο τον οποίο από εκεί και πέρα την πορεία του γνωρίζουμε όλοι. Θα ήθελα τελειώνοντας να αναφερθώ και σε μια πολύ σπουδαία φωτογραφική έκθεση από το προσωπικό αρχείο του Σωκράτη Φανουράκη, το οποίο καλύπτει όλη την έκταση της ζωής του και μπορείτε να το δείτε, το έχει επιμεληθεί με πολύ αγάπη η κυρία Ελένη Ροζάλη. Ιδιαίτερες ευχαριστίες και προς το Ίδρυμα, αλλά επιτρέψτε μου τη μεγαλύτερη ευχαριστία να εκφράσω προς τον ίδιο τον Σωκράτη Φανουράκη, γιατί μέρημνα το αναφέρω και στην εισαγωγή του βιβλίου μου, όπου αφιερώνω στον ίδιο την εργασία την οποία έκανα, χωρίς την συμβολή αυτή του Ιδρύματος Φανουράκη, πραγματικά δεν θα είχα εκπονήσει μια σημαντική για το Δωδεκάνησα και για τον τόπο μου και για την Χάλκη εργασία. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι στη Χάλκη τουλάχιστον δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει να πει ένα καλό λόγο για τη Χάλκη. Αυτά που τον χαρακτήριζαν τον Σωκράτη είναι νομίζω το ήθος του πάνω απ' όλα, η αρχοντιά του, η ταπεινότητά του και η αξιοπρέπεια. Χαίρομαι πάρα πολύ να τιμούμε σήμερα τη μνήμη του Σωκράτη Φανουράκη, ενός ανθρώπου που όπως αποδεικνύεται από τη ζωή του και τα έργα του, είχε μια εξαιρετική οξυδέρκεια στην κρίση του, είτε αυτή αφορούσε στον επιχειρηματικό τομέα, που παίρνοντας μια χέρσα γη μακριά από το κέντρο της ΚΟ, έκανε αυτό το περίλαμπρο ξενοδοχείο, το οποίο οι άοπνες προσπάθειες των διαδόχων του στην διοίκηση του Ιδρύματος, χαίρομαι πάρα πολύ που το επεκτείνουν και το εξυγχρονίζουν και το κάνουν ένα περίλαμπρο πραγματικά τουριστικό κατάλημα και όχι μόνο, αλλά και από την άλλη μεριά
επισκέφθηκε ότι πρέπει να ενισχύσει δύο ευαίσθητες ηλικιακές ομάδες, όπως είναι η ομάδα των νέων ανθρώπων, οι οποίοι θέλουν την παιδεία και τα εφόδια για να κάνουν τις σπουδές τους, με το ίδιο με τη σύσταση των υποτροφιών, και πολλοί υπότροφοι έχουν ήδη κάνει εξαιρετική καριέρα, όπως είναι η Σοφία Ηρακλείδου. Επίσης, ευτύχησε να έχει, πολλά χρόνια που τη ξέρω, τον Βαγγέλη τον Ηλιάδη σαν διευθυντή του Γυμνασίου και Λυκείου της ΕΠΟ. Ξέρω το έργο του από μακριά, της Χάλκης, με συγχωρείτε, από μακριά και από κοντά, και είναι μια ευτυχή συγκυρία να υπάρχουν πόροι οι οποίοι να διατίθενται και να αξιοποιούνται όμως ταυτόχρονα επαρκώς από ανθρώπους με οράματα όπως τον Βαγγέλη του Ηλιάδη. Χαίρομαι πάρα πολύ γι' αυτό. Γιατί η ΚΟΣ, εν πάση περιπτώσει, είναι ένα μεγάλο νησί, ίσως να μην έχει τόσο μεγάλη σημασία και ανάγκη για, για αυτή την ενίσχυση, όσο η Χάλκη η ακριτική. Στην επιμνημόσυνη δέση τη θρησκευτική στη Χάλκη, περνούσε το Διοικητικό Συμβούλιο μέσα από τα Παφενεία, καθόταν ο κόσμο στα Παφενεία και δεν έπαιρνε μέσα στην εκκλησία που ήταν δίπλα. Που είδατε τι προσέφερε αυτό ο άνθρωπο, που τα είπε ο κ. Σιλιάδη και τα είπε πάρα πολύ ωραία, στη Χάλκη. Αυτό είναι γενικό φαινόμενο της σημερινής κοινωνίας. Έχουμε μια παθητική στάση απέναντι σε όλα αυτά. Δηλαδή σήμερα εδώ έπρεπε να είναι 70 υπότροφοι. Οι οικογένειές τους έπρεπε να είναι εδώ για να δώσουν το θάρρος να οι υποτροφίες να αυξηθούν. Όταν βλέπει κανένας μια κοινωνία η οποία κατά κάποιο τρόπο είναι ναρκωμένη και μη ευαίσθητη, γιατί είναι η χειρότερη λέξη, μη ευαίσθητη, στο γενικό ζήμεστε, είναι ανησυχητικό για τον τόπο. Και επειδή είναι τα μέσα ενημερώσεις εδώ κυρίως, γι' αυτό είπα να τα πω αυτά, για να τα ακούσει περισσότερος κόσμος, ότι για να έχουμε καλύτερες μέρες, πρέπει όλοι να κινητοποιούνται. Να μην περιμένουμε μόνο από αυτούς που εκλέγουμε να κινητοποιηθούν. Τι θα κάνει μόνος τους. Ο κόσμος πρέπει να κινητοποιηθεί. Και γι' αυτό λοιπόν λέω ότι το παράδειγμα του Σοκράτη Φαρουράκη δεν είναι αμεληταίο. Και γι' αυτό είπα και προηγουμένως ότι θα ήθελα να είμαι ο Δήμαρχος, χωρίς να θέλω καθόλου να υποτιμήσω τον εκπρόσωπό του, γιατί είναι συμβολική η παρουσία του. Δεν είναι το πρόσωπο ο Δήμαρχος, αλλά είναι συμβολική η παρουσία. Διότι δεν έχει κανένα στην διάθεση από το Διοικητικό Συμβούλιο να γίνει πιο γνωστός, όλοι είναι πασίγνωστοι μέσω αυτή τη εκδήλωση. Η εκδήλωση αυτή έχει σκοπό να ευαισθητοποιήσει την κοινωνία και όχι το Διοικητικό Συμβούλιο, το οποίο έχει και πολλούς άλλους τρόπους, αν θέλετε, να κινητοποιηθεί και να προβληθεί. Λοιπόν, άρα λοιπόν, καλό είναι όλα αυτά να περάσουν στην κοινωνία, ότι δηλαδή το μήνυμα του Σοκράτη Φαβουράκη είναι πάρα πολύ ηχηρό μήνυμα για όλη την κοινωνία. Η Επιτροπή τώρα Διαχείρισης του Προγράμματος Leader της ΑΝΔΟ αποφάσισε την παράταση της καταληκτικής ημερομηνίας υποβολής των προτάσεων της πρώτης πρόσκλησης για έργα δημοσίου χαρακτήρα και συγκεκριμένα την ηλεκτρονική υποβολή των αιτήσεων στήριξης, η οποία θα γίνει την Παρασκευή 3 Αυγούστου. Κατά τα λοιπά, ισχύουν τα αναφερόμενα στην πρώτη απόφαση της πρόσκλησης της ΑΝΔΟ. Για πληροφορίες όμως σχετικά με την υποβολή των προτάσεων, τη συμπλήρωση των αιτήσεων, τη στήριξη και άλλες διευκρινήσεις, υπεύθυνη είναι η Γεωργία Γουδουλάκη, Ανθούλα Καζιμπασοπούλου και ο Γιώργος Πουλάκης στο τηλέφωνο 2241-075-323. Η Οσία Μελού, η Εμβουρίνη, η εορτή της και στη Θεία Λειτουργία, όπως κάθε χρόνο, πλήθος πιστών προσήλθε στο όμορφο κλεισάκι για να παρακολουθήσει την τελετή αλλά και για να απολαύσει την ομορφιά της φύσης που το περιβάλλει. Ο Σεβασμένος Μητροπολίτης Κόου στο κηρυγμά του δεν παρέλειψε να ευχαριστήσει όσους με κόπο διαμόρφωσαν και φροντίζουν τον περιβάλλοντα χώρο και την εκκλησία, ζητώντας επίσης από τους κτηνοτρόφους της περιοχής να μην αφήνουν τα ζώα τους να εισέρχονται και να το καταστρέφουν. Η καθομερινή τράπεζα πάντως με το δροσερό καρπούζι και φέτος είχε την τιμή δική της. Ταλαιπωρούμενος στον Άγιο Νικήτα και εδώ στην Αγία Μελό
κάτι που μας ενισχύει, γιατί αυτό που ενισχύει τους ανθρώπους είναι η αγάπη που μπορεί να υπάρξει μεταξύ τους. Βρισκόμαστε εδώ στην Ιερά Μονή της Αγίας Μελός, που γνωρίζετε οι παλαιότεροι πως πέρασε μία περίοδο δυσκολίας, που αν δεν υπήρχε μία ομάδα, την ομάδα που ξέρετε όλοι τα εσάς, η ομάδα των Μαύρων Λύκων, μια ομάδα ανθρώπων που θέλει να ξεπερνάει τον εαυτό της και το ξεπερνάει, δεν θα μπορούσαμε να είμαστε εδώ. Αυτή η ομάδα είναι που φροντίζει συνεχώς όλο τον χρόνο για να μπορεί ακόμα και η κακία των ανθρώπων να έχει τέλος. Γιατί τι άλλο εκτός από κακία μπορεί να είναι όταν περιφράζουμε τον χώρο, πιστεύουμε μεγάλες δυσκολίες, ελαιότατα, φυτά, τριανταφυλιές όπως παρουσιάζεται η Αγία Μελός, τα ενύπνια των πιστών. Και οι βοσκοί ανοίγουν την πόρτα με μεγάλη άνεση και σπρώχνουν το κοπάδι τους εδώ μέχρι να γίνει κρανίου τόπος. Και εμείς που προσπαθούμε ξανά, η ομάδα των Μαυρολίκων ξαναφυτεύει τα δέντρα, τα κλαδεύει, τα ξαναποτίζει και μόλις γίνουν αυτά λίγο ικανά για να ταΐσουν τα τετράποδα, οι βοσκοί ξαναανοίγουν. Λυπάμαι που το λέω, αλλά αυτή είναι η αλήθεια και δεν μας τιμά καθόλου, κανένα δεν τιμά. Όταν λοιπόν είναι έτοιμοι πάλι τα φυτά, ξανανοίγουν την πόρτα για να ξαναταΐσουν τα ζώα τους. Εύχομαι να η χάρη του Θεού να τους επιτρέψει να το καταλάβουν και να σταματήσει αυτό το κακό. Γιατί αυτό είναι κακό για μία χώρα ολόκληρη. Διαβάζουμε, όταν διαβάζουμε στον προφήτη Ιερεμία, διαβάζουμε μία προσταγή που μεταφέρει του Θεού στους ανθρώπους και λέει «Πίτευε και προσεύχω». Δηλαδή αυτή η ισοδυναμία μεταξύ της προσευχής και της προσπάθειας να μεγαλώσεις ένα δέντρο βάζει όλους μας μπροστά σε αυτή τη δυνατότητα που πρέπει να υπάρχει. Ευχαριστώ λοιπόν την ομάδα των Μαυρολίκων για όλο αυτό που προσπαθεί να κάνει και το κατορθώνει όχι μόνο στη Μονή της Αγίας Μελός αλλά και παντού όπου η Ιερά Μητρόπολη και ο τόπος το χρειάζεται. Και σας παρακαλώ όταν τους πλησιάσετε να τους ευχαριστείτε γι' αυτό και να τους ενθαρρύνε. Η παρουσία της Αγίας με εντυπωσιάζει που συνεχώς εμφανίζεται σε ανθρώπους και δείχνει σημάδια. Θέλω χωρίς να φανεί ότι είμαι φαντασιόπληκτος ή οτιδήποτε συμβαίνει, το θεωρώ θαύμα, να σας αναφέρω ένα θαυμαστό γεγονός που συνέβη πριν από αρκετό καιρό. Ήμουν στην Ιενωρία του Κερμετέ και μετά τη Θεία Λειτουργία με πλησιάζει ένα νεαρό παιδί και μου λέει «Σεβασμιότατε, είδατε την Αγία στο κοκκινό νερό?» Εγώ δεν κατάλαβα ακριβώς τι εννοούσε και είπα «Ναι, είδατε πόσο ωραία φαίνεται?» μου λέει το παιδί. Το κοίταξε καλά-καλά, κούνησα το κεφάλι μου, αλλά αποδημιουργήθηκε μια πορεία γυρίζοντας τη Μητρόπολη από τον Ιερό Ναό. Ανοίγω το βιβλίο και ψάχνω τη φωτογραφία που ήταν στο κοκκινό νερό. Την ψάχνω και βλέπω πως μέσα στο κοκκινό νερό είναι αποτυπωμένη η μορφή της Αγίας. Ένα βιβλίο που φτιάχτηκε με πάρα πολύ φροντίδα, που ο κύριος Μουστάκης που βοήθησε στις διορθώσεις και η σύζυγός του, που και έβγαλε τη φωτογραφία μαζί με τα παιδιά του, δεν είδε, που κανείς μας δεν είδε, που δεν είδαμε σε καμία διόρθωση. Είδε ένα παιδί και το παρουσίασε σε εμάς και θα το δείτε και στην εικονίτσα αλλά και στη φωτογραφία πόσο φαίνεται. Θέλω να σας πω με αυτό το περιστατικό είναι ένα ελάχιστο γιατί συνεχώς η Αγία εμφανίζεται με τον ένα ή με τον άλλο τρόπο ότι οι Άγιοι μας είναι ζωντανοί. Οι Άγιοι προσπαθούν να μας δώσουν μηνύματα. Προσπαθούν να μας κάνουν καλύτερους. Και εμείς έχουμε υποχρέωση αυτό να το πάρουμε και να το μεγαλώσουμε ακόμα περισσότερο. Και κυρίως έχουμε υποχρέωση να φανούμε αντάξει της εμπιστοσύνης των Αγίων. Γιατί αυτό πηγάζει από την παρουσία του Θεού μας. Ο Θεός μας θέλει να είμαστε χαρούμενοι. Ακόμα και μέσα στις δυσκολίες μας έχει δώσει τη δυνατότητα να βρίσκουμε τη χαρά και να ξεπερνάμε τα προβλήματα. Αυτό είναι η πίστη των Ορθοδόξων. Αν δεν τον κατανοήσουμε αυτό, δεν μπορούμε να χαρούμε την πίστη μας και αυτό είναι αμαρτία, πιστέψτε με. Ευχαριστώ λοιπόν όλους σας που είσαστε εδώ. Ευχαριστώ τον Άγιο
Ρόδου που έστειλε την τηλεόραση του Θάρη, όπως και τον πατέρα Νεκτάρη, ο οποίος αγώνγιστα αγωνίζεται και κουράζεται, και ο κύριος Κάπας βεβαίως, που είναι πια ένα μέλος της οικογένειάς μας. Ευχαριστούμε τη Δημοτική Τηλεόραση που είναι εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Ταξίαρχο και τη Στρατιωτική Υπηρεσία που με ρύμνησε για την επισκευή του δρόμου. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Δήμαρχο και την υπηρεσία της οποίας επικεφαλής είναι η κυρία Πή που διεύθυνσε το λεωφορείο για να έρθουμε εδώ. Θέλω να ευχαριστήσω όλους, αλλά κυρίως θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Μανώλη που ήρθε και φέτος από την Αυστραλία μαζί με τη σύζυγό του. Είναι ο δωρητής του τμήματος αυτού που βρίσκεται η Αγία Μηρώ του μοναστήρι μας. Και ευχαριστούμε κύριε Κουτελά, θέλουμε να μεταβιβάσετε και στους συγγενείς σας, τα αδέρφια σας, την αγάπη μας και την ευχαριστία μας και πάλι. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης και την οικογένεια Πέτσαλη που έζησε εδώ στην περιοχή και θεωρεί την περιοχή μας και δική της περιοχή και τη φροντίζει. Και θέλω να παρακαλέσω όλους σας να προσεύχεστε για το καλό του τόπου μας. Συγχωρήστε με αν ξέχασα κάποιον. Κάποιον ξέχασαμε, Κώστα. Κάποιον θα ξεχάσαμε με τη χαρά. Να είστε ευλογημένοι, δυνατοί και χαρούμενοι. Πολλά, πολλά, πολλά να είναι τα έτη σας. Καλά. Καλημέρα, καρπουζάκι σήμερα. Και τυράκι. Ποιος και να λαμβρώβει, θες. Η Πέτσαλη, που είναι η Έχω περπατήσει, όχι όλο, αλλά ένα κομμάτι, ας πούμε, λένε και τη μαμά, γιατί πάει και το πάνω.
Να περάσουμε στην πρόγνωση του καιρού τώρα, κυρίες και κύριοι. Έθριος και απόλυτα καλοκαιρινός ο καιρός στην περιοχή μας, σύμφωνα με την πρόγνωση της Εθνικής Μετεωρολογικής Υπηρεσίας. Οι άνεμοι θα πνέουν με ένταση από 3 έως και 4 από 4 και από βόρειο-ανατολικές διευθύνσεις, ενώ το θερμόμετρο θα αγγίξει τους 37 βαθμούς. Μη σας πω και παραπάνω, υποψιάζομαι. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε το δελτίο ειδήσεων του Δειράς. Ευχαριστούμε που μείνατε μαζί μας και μας παρακολουθήσατε. Να είστε όλοι καλά. Καλό σας βράδυ.